Σηκώθουμε να κάνουμε προσευχή και ξεκινάμε. Ναι. Βασιλεία Φουράνη, παράκειτο το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών. Τα πάντα πληρώνει θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Ελθέγγες και νους ανεμούν και καθάρισουν εμάς από πάσης και δίρους και σώσουν αγαθό τα ψυχά σήμερα. Δόξα Πατρί και Αγία Πνεύματι γενική και στους αιώνας των Μικελαίους και Λελαίους ευλόγησον. Νυχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριος ο Χριστός, Θεός ελέησον και σώσον. Αμήν. Λοιπόν, επειδή έχουμε την ευλογία να έχουμε μαζί μας, έχουμε την ευλογία να έχουμε σήμερα τον Γέροντα Λίπιο και τον Γέροντα Ευγένιο και τον κύριο Γιώργο Βλαμάκη που είναι συναγωνιστής και αγωνιζόμαστε αυτόν τον αγώνα, έχουμε ξεκινήσει αυτόν τον αγώνα εναντίον της πανολέσεως του οικουμενισμού και θα κάναμε αυτή την εκπομπή, θα βγαίναμε σήμερα στην εκπομπή του κύριου Λουκά του Κίνια για να πούμε ορισμένα πράγματα και είχαμε ετοιμάσει κάποια θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά όσον αφορά την πνευματική ζωή του Ορθοδόξου Χριστιανού και όσον αφορά και την αντιμετώπιση της αιρέσεως του οικουμενισμού, διότι δυστυχώς βγαίνουν πάρα πολύ σήμερα και κάνουν μια μεγάλη ζημιά όσον αφορά στην παραπληροφόρηση όλων αυτών των πραγμάτων που συμβαίνουν, αλλά και πώς πρέπει να αντιμετωπίζουμε και πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε τα τεκτενόμενα και ιδιαιτέρως την αίρεση του οικουμενισμού. Και επειδή ακούγονται πάρα πολλά πράγματα, πολλές σοφιστίες, όσον αφορά την διακοπή κοινωνίας, έχουμε ξαναμιλήσει φυσικά για την δυνητικότητα, πολλοί λένε για την δυνητικότητα του κανόνα, πολλοί μιλάνε για τις παράλληλες συνόδους, που κάποιοι σήμερα από τους αποτυχισμένους θέλουν να προσχωρήσουν σε παρατάξεις ΓΟΧ, άλλοι μιλάνε ότι πρέπει να μπορούμε να πηγαίνουμε σε καλούς οικουμενιστές, οι οποίοι έχουν καλό φρόνημα. Κάποιοι που έχουν κάνει αποτύχηση ήδη αρχίζουν και γυρίζουν κάποια πράγματα και λένε ότι δεν είμαστε οι μόνοι που θα σωθούμε, που εμείς δεν έχουμε πει ποτέ τέτοιο πράγμα. Δηλαδή έχουν αρχίσει πλέον και δημιουργούνται πάρα πολλά θέματα, δυστυχώς και από ανθρώπους που βρίσκονται μέσα στην αποτύχηση. Οπότε έχουμε μιλήσει για αυτά τα θέματα πολλές φορές, αλλά πρέπει να τα πιάσουμε ένα-ένα, να τα ξεκαθαρίσουμε, διότι είναι αναγκαίο αυτό για να μην μπερδεύεται ο κόσμος. Όπως υπάρχουν και ερωτήσεις, τις οποίες πολλές φορές έχουμε ξαναπεί και τις έχουμε απαντήσει, οι οποίες είναι οι εξής: πού θα πάμε αν αποτυχιστούμε, πού θα κοινωνήσουμε. Μάλιστα ακούσαμε και από έναν ιερέα να λέει ότι, και αυτό το λένε κατά κόρον οι οικουμενιστές, ότι υπάρχει και ένας κανόνας ο οποίος λέει ότι αν δεν πάει ο χριστιανός 3 φορές σε 3 Κυριακές στην εκκλησία φορίζεται. Οπότε λένε ότι δεν πρέπει να φεύγουμε από τις εκκλησίες. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα. Όλα αυτά τα θέματα λοιπόν, καθώς και τις ερωτήσεις που θα τεθούν, θα τις λέγαμε σήμερα, θα τα διαπραγματευόμαστε σήμερα στην εκπομπή του κυρίου Λουκά στην Αυστραλία. Αλλά επειδή ο Λουκάς αρρώστησε και είχε ένα πρόβλημα υγείας, είπαμε, μια που είναι πατέρες εδώ πέρα, να μην χάσουμε την ευκαιρία, να μην τα λέω πάλι μόνος μου, αλλά να τα πούμε όλοι μαζί, έτσι να κάνουμε μια χοροδία θεοφιλή, μια που έχουμε τον πατέρα Αλίπιο και τον πατέρα Ευγένιο και τον Γιώργο, με τον Γιώργο τον Βλαμάκη έχουμε κάνει ιδιαίτερος εμείς οι δύο πάρα πολύ μεγάλο αγώνα. Έχουμε ταξιδέψει σχεδόν σε ολόκληρη την Ευρώπη. Έχουμε φτάσει μέχρι την Σιβηρία και είναι αυτά τα θέματα της πίστης. Περισσότερος κόσμος δεν τα ξέρει φυσικά και δεν τα λέμε κι εμείς, δεν χρειάζεται. Αλλά εγώ σήμερα αισθάνομαι πολύ μεγάλη χαρά που είναι μαζί οι πατέρες, διότι δεν είμαστε μόνοι σε αυτόν τον αγώνα. Υπάρχουν πραγματικά και άλλοι άνθρωποι, από Αυστραλία να πω, τόσα παιδιά, από Ρουμανία, από Γερμανία, τόσοι άνθρωποι, από Αγγλία, από όλες τις χώρες,
οι οποίοι είμαστε μαζί σε αυτόν τον αγώνα, σε αυτόν τον αγώνα τον ομολογιακό, τον θεάρεστο, και θα ήταν πολύ μεγάλη παράληψη από μένα να αναφέρω κάποιους, γιατί θα τους ξεχνούσα, θα ξεχάσω πάρα πολλούς. Οπότε δεν θα μπω στον κόπο να αναφέρω ποιοι είναι μαζί μας και με ποιους είμαστε. Απλώς ήθελα να πω ότι αυτή την εν Χριστώ αγάπη και αυτή την συμπόρευση που μας τη δίνει ο ίδιος ο Χριστός είναι όντως θεοφιλή, και πραγματικά ευχαριστώ και δοξολογώ το Θεό για όλους εσάς που συμπορευόμαστε σε αυτόν τον αγώνα, γιατί μας κατηγορήσανε και γι' αυτό. Θα απαντήσουμε και σε κάποιες κατηγορίες που μας έχουν κάνει, και αυτό θα το αφήσω περισσότερο στους πατέρες, γιατί δεν θέλω να αναφερθώ εγώ σε αυτές τις κατηγορίες, διότι περισσότερο είναι στο πρόσωπό μου, αλλά στο πρόσωπό μου δεν είναι, γιατί είναι στην ουσία στο πρόσωπο του Χριστού. Εμείς δεν είμαστε αυτοί που πρωτοστατούμε. Εμείς απλώς ακολουθούμε τους Αγίους Πατέρες, ακολουθούμε τον Χριστό μας. Δεν είμαστε εμείς οι μπροστάριδες. Ο Χριστός είναι μπροστάρης. Εμείς ακολουθούμε τον Χριστό και τους Αγίους Πατέρες. Και δεν έχουμε αυτή την αρχομανία, ούτε που έχουμε κατηγορηθεί πολλές φορές, ίσα ίσα που ιδιαίτερως με τους πατέρες πάντοτε αυτό λέμε, ότι ο Χριστός είναι μπροστά, εμείς ακολουθούμε και θέλουμε να συνεχίσουμε μέχρι τέλους έτσι. Για να μην μακρύνω όμως το λόγο, έτσι, και να μπούμε κατευθείαν στο ψητό που λέμε στο θέμα μας, θα δώσω το λόγο, θα πάρει το λόγο μάλλον ο πατήρ Ευγένιος να μας αναλύσει ορισμένα πράγματα, ορισμένα θέματα, τα οποία έχουν να κάνουν, πατήρ Ευγένιε, θα μιλήσει, είναι σχετικά με αυτό που είπαμε, θα μας πει το θέμα και μετά αμέσως θα περάσουμε στην ιεροκανονική, πώς γίνεται η ιεροκανονική αποτύχηση σε εκκλησιολογικά θέματα, πώς αντιμετωπίζεται η αίρεση του οικουμενισμού, και θα απαντηθούν και ερωτήσεις τις οποίες θα μας στείλετε για να μπορέσουμε έτσι να καλύψουμε αυτά τα θέματα που και εσείς θέλετε και που και εμείς πρέπει να απαντήσουμε και σε αυτές τις ερωτήσεις που μας έχουν κάνει από παλιά. Οπότε δίνω το λόγο στον πατήρ Ευγένιο να ξεκινήσει. Χαιρόμαστε αγαπητοί αδελφοί που μας δίνεται η ευκαιρία και σήμερα να υποθούν κάποια τεινά που αφορούν το θέμα της αποτυχήσεως. Ένα σύγχρονο τέτοιο θέμα είναι ένα ερώτημα που έχει τεθεί και απασχολεί ιδιαιτέρως τους αποτυχιστέντες. Και είναι το εξής. Προκαλεί σχίσμα η χειροτονία επισκόπου για τους αποτυχιστέντες, ενώ ο επίσκοπος ο αιρετικός είναι ακαθαίρετος. Πέριξ αυτού του θέματος θα κινηθεί αυτή η ομιλία. Να πεις όμως και για ποιο λόγο το λέμε αυτό. Γιατί, γιατί υπάρχουν κάποιοι... Ναι. Λοιπόν, σύγχρονα κείμενα, έτσι, υπάρχει μια διαφοροποίηση ως προς αυτό το θέμα, αν προκαλείται ή αν δεν προκαλείται σχίσμα. Συνεπώς, είναι ανάγκη να προστρέξουμε στις πηγές για να δούμε τι ακριβώς και πώς ακριβώς εκλαμβάνεται το θέμα από τον Αγίων Πατέρων. Πλην όμως, πρέπει να προσθέσω κάτι, ότι τα κίνητρα δεν είναι εμπαθή, δηλαδή θα αναφερθούν κάποια πρόσωπα στη συνέχεια. Δεν υπάρχει εμπαθία εναντίον αυτών των προσώπων. Ως αντικειμενικός σκοπός είναι μόνο η έβρεση της αληθείας. Η αντιπαράθεση επιχειρημάτων και από τις δύο πλευρές βοηθάει πάρα πολύ στην έβρεση της αληθείας. Αυτό συνέβη σε όλη την εκκλησιαστική ιστορία, μεταξύ Αγίων Πατέρων και άλλων αιρετικών, οι οποίοι υπήρχε αυτή η ανταλλαγή απόψεων. Και έτσι βρίσκεται η αλήθεια. Μέσα λοιπόν σε αυτά τα πλαίσια θα κινηθεί και αυτή η ομιλία. Θα αναφερθούμε σε ένα κείμενο του κυρίου Χατζηνικολάου που είπε προσφάτως, μεταξύ άλλων, στο διαδίκτυο υπάρχει αυτό, δείξατε μας και εσείς ένα κανόνα που να το απαγορεύει. Καθότι οι ιεροί κανόνες, ο 8ος της πρώτης και ο 17ος της πρωτοδευτέρας, αναφέρονται στην περίπτωση της συνυπάρξεως δύο Ορθοδόξων επισκόπων στην αυτήν επισκοπήν.
Όταν όμως ο επίσκοπος μιας επαρχίας είναι αιρετικός, δηλαδή λύκος βαρύς που κατασπαράσει το ποιμνιόν του, τότε όχι μόνο επιτρέπεται, αλλά και επιβάλλεται να τοποθετηθεί ο Ορθόδοξος επίσκοπος στη θέση του. Τι λέγει το κείμενο? Ότι υπάρχουν ιεροί κανόνες και αναφέρει δύο, τον 8ο της πρώτης και τον 16ο της πρωτοδευτέρας, υπάρχουν βέβαια και άλλοι, οι οποίοι απαγορεύουν ρητός την ύπαρξη δύο επισκόπων στην ίδια επισκοπή. Αλλά θέτει το κείμενο μία προϋπόθεση. Μόνο όταν είναι ορθόδοξος δεν μπορεί να χειροτονηθεί δεύτερος επίσκοπος. Όταν ο επίσκοπος αυτός είναι αιρετικός, τότε όχι μόνο επιτρέπεται, αλλά και επιβάλλεται να χειροτονηθεί επίσκοπος. Και ο λόγος, διότι κατασπαράσει το ποίμνιο διά της διδασκαλίας του. Συνεπώς εδώ υπάρχει και η διαφοροποίηση. Οι ιεροί αυτοί κανόνες δεν λέγουν ρητός αν αναφέρονται μόνο σε Ορθοδόξους ή και σε αιρετικούς. Πώς μπορεί όμως να ευρεθεί η αλήθεια? Διότι επαναλαμβάνω, το κείμενο εδώ δεν αναφέρει κάποιο ιστορικό γεγονός για να αποδείξει αυτό που λέγει. Πώς μπορεί να ευρεθεί λοιπόν η αλήθεια? Λέγει σχετικώς ένας καθηγητής, ο Βλάσιος Φιδάς, για το συγκεκριμένο αυτό θέμα που εξετάζουμε, στο βιβλίο του «Ιστορικοκανονικέ και εκκλησιαστικέ προϋποθέσεις ερμηνείας των ιερών κανόνων», σελίδα 52, το οποίο το επικαλείται και ο ιερομόναχος Θεοδόρητος Μαύρος, στο βιβλίο του «Ορθοδοξία και αίρεση», σελίδα 88, στην κανονική θεώρηση του ημερολογιακού ζητήματος. Λέγει λοιπόν το απόσπασμα αυτό μεταξύ άλλων: οι ιεροί κανόνες δεν αποτελούν αυθύπαρκτο, ανεξάρτητον και άφταρκες τμήμα των πηγών της Αποκαλύψεως, αλλά εντάσσονται οργανικώς στην καθόλου ιεράν παράδοση της Εκκλησίας, ερμηνεύουν την Αγία Γραφή και ερμηνεύονται δια αυτής και δια της αναφοράς στην καθόλου ιεράν παράδοση. Τι λέγει το κείμενο αυτό? Ότι οι ιεροί κανόνες δεν είναι κάτι ανεξάρτητο, κάτι αυθύπαρκτο, αλλά αποτελούν τμήμα της αποκαλύψεως της αληθείας. Ερμηνεύουν την Αγία Γραφή και την Ιερά Παράδοση και ερμηνεύονται διά της Αγίας Γραφής και της Ιεράς Παραδόσεως. Για να βρούμε λοιπόν τι εννοούν οι ιεροί κανόνες ως προς το προκείμενο θέμα, θα πρέπει να ανατρέξουμε στην Ιερά Παράδοση. Και το επαναλαμβάνω, ποιο είναι αυτό το θέμα που ψάχνουμε να βρούμε, για δεύτερη φορά να μου το επιτρέψετε, το αν εννοούν και αιρετικό ή αναφέρονται μόνο σε Ορθόδοξο. Τότε δεν επιτρέπεται η χειροτονία δευτέρου επισκόπου. Λοιπόν, λέμε εκ των προτέρων ότι δεν υπάρχει τέτοιο εκκλησιαστικό παράδειγμα στην εκκλησιαστική μας ιστορία. Βεβαίως εδώ υπάρχουν κάποιες ενστάσεις και θα πρέπει βέβαια να τις φέρουμε στο μέσο και να τις εξετάσουμε μία προς μία. Επικαλούμε την υπομονή σας, θα είμαι βέβαια πολύ σύντομος, πάρα πολύ σύντομος, αλλά είναι ανάγκη, όπως σας είπα, να τις δούμε. Η πρώτη περίπτωση που επικαλείται είναι η περίπτωση του Δημοφύλου. Ο Δημόφυλος ήταν αριανός επίσκοπος, ο οποίος χειροτονήθηκε το 370 μετά τον θάνατο του Ευδοξίου, και αυτός αριανός το ίδιο εκείνο έτος. Στην Κωνσταντινούπολη, ναι. Οι Ορθόδοξοι δια του Αγίου Ευσταθείου χειροτονούν, μετά τη χειροτονία του Δημοφύλου, χειροτονούν τον Ευάγριο στην Κωνσταντινούπολη. Πρέπει όμως, για να βγει ορθό συμπέρασμα, θα πρέπει να λεχθεί και το εξής, ότι ο Δημόφυλος ήταν ήδη καθηρημένος το 359 από τη Σύνοδο στο Αρήμινο, το οποίο αυτά τα περιγράφει ο Μέγας Αθανάσιος σε σχετική του εργασία για αυτή τη Σύνοδο και το επαναλαμβάνει και ο ιστορικός τότε, ο συγκεκριμένος ο Σωκράτης. Οι οποίοι τι λέγουν? Ότι καθαιρέθηκε από αυτήν τη Σύνοδο ο Δημόφυλος. Η Σύνοδος αυτή την αποτελούσαν 400 επίσκοποι, εκ των οποίων οι 80 ήταν αριανόφρονες και προέβησαν στην καθαίρεση των συγκεκριμένων αυτών αιρετικών και του συγκεκριμένου Δημοφύλου. Πρέπει όμως να συμπληρώσουμε και το εξής, ότι ο Δημόφυλος, έχουμε μια αποκατάστασή του ήδη στη νίκη της Θράκης, αλλά από ορθοδόξου πλευράς αυτή δεν ισχύει. Και ο λόγος είναι ότι η αντιπροσωπεία της συνόδου αυτής, η οποία απεστάλλει από την Αρημίνο Σύνοδο,
στη νίκη της Θράκης αναγκάστηκε από τον Κωνσταντιο τον Αυτοκράτορα να υπογράψει αριανικό σύμβολο. Συνεπώς από ορθοδόξου πλευράς δεν ισχύει αυτή η αποκατάσταση. Μέχρι και το 370 δεν υπάρχει αποκατάσταση του δημοφύλου. Συνεπώς οι Ορθόδοξοι χειροτονούν επίσκοπο σε χειρεύουσα επισκοπή. Δεν είναι διπλός επίσκοπος. Και θα πρέπει να προσθέσουμε ότι ο Βλάσιος Φιδάς σε άλλη του εργασία, η Ενδημούσα Σύνοδος, μας λέγει ότι συγκροτήθηκε και Ενδημούσα Σύνοδος που αποφάσισε αυτήν την χειροτονία. Συνεπώς, κατά την προσταγή των Ιερών Κανόνων, χειροτονείται επίσκοπος κατόπιν συνοδικής αποφάσεως. Ερχόμαστε στη δεύτερη περίπτωση. Η δεύτερη περίπτωση αφορά το Αντιοχιανό σχίσμα. Αυτό συνέβη το 362 από τον δυτικό Ορθόδοξο επίσκοπο που ήταν εξόριστος εκείνη την εποχή στην Ανατολή, τον Λουκίφερ Καλάρεος, ο οποίος προσερχόμενος στην Αντιόχεια, ενώ είναι ο κανονικός επίσκοπος ο Άγιος Μελέτιος Αντιοχίας, χειροτονεί αντικανονικός και μόνος του τον Παυλίνο Αντιοχίας, ο οποίος ήταν τότε ιερομόναχος και ήταν ηγέτης μιας ομάδος των Ορθοδόξων, των Ευσταθιανών. Γιατί έκανε αυτή τη χειροτονία? Έκανε μίας παρεξηγήσεως. Επειδή ο Άγιος Μελέτιος Αντιοχίας έλεγε ότι ο Θεός είναι τρεις ουσίες, αλλά εννοούσε τρία πρόσωπα. Και υπήρχε αυτή η σύγχυση στον όρο υπόσταση, ότι έχει την έννοια της ουσίας, οι μεν το νοούσαν έτσι, οι δε το νοούσαν ως πρόσωπο. Και ακούγοντας λοιπόν ο Λουκίφερ για τρεις υποστάσεις, το εξέλαβε ως τρεις ουσίες. Συνεπώς τον θεώρησε τον Άγιο Μελέτιο ως αιρετικό και προβαίνει στην αντικανονική αυτή ενέργεια της χειροτονίας του Παυλίνου μόνος του. Αυτό το πράγμα, αυτή η χειροτονία εκ των υστέρων αναγνωρίστηκε από τη Δύση και από τον Μεγάλο Αθανάσιο. Λέγεται λοιπόν επ' αυτού ότι, πρέπει όμως να συμπληρώσω πλην όμως, ότι ο Μέγας Βασίλειος και οι Ανατολικοί αναγνώριζαν τον Άγιο Μελέτιο. Και λέγεται σχετικώς ότι τον αναγνώρισαν μεν τον Άγιο Μελέτιο γιατί γνώριζαν ότι ήταν Ορθόδοξος. Εάν και αυτοί τον εξελάβαναν ως αιρετικό, θα αναγνώριζαν τον Παυλίνο. Για να ισχύσει αυτή η θέση, θα πρέπει να την είχαν μιμηθεί οι Ανατολικοί. Δηλαδή, θα έπρεπε να είχαν χειροτονήσει και σε άλλες επισκοπές. Αυτό όμως δεν συνέβη. Και πρέπει να σημειωθεί επιπλέον ότι εκείνη την περίοδο, το 362, στον θρόνο ήταν ο Ιουλιανός, ο οποίος έδωσε ελευθερία στους Ορθοδόξους. Έχουμε επιστροφή όλων των εξορίστων και τον επόμενο έτος, 362 έτη έμεινε στο θρόνο ο Ιουλιανός και ένα έτος έμεινε ο Ιουβιανός, ο οποίος ήταν Ορθόδοξος. Είχαν απόλυτη ελευθερία οι Ορθόδοξοι να χειροτονήσουν επισκόπους. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία άλλη τέτοια περίπτωση να χειροτονηθεί επίσκοπος ενώ στο θρόνο είναι Αριανός. Και έχουμε και συγκρότηση Ορθοδόξων συνόδων και στην Αλεξάνδρεια το 362 και στην Αντιόχεια το 363. Επανερχόμαστε όμως στο σχίσμα το Αντιοχιανό. Είπαμε αναγνωρίστηκε από τη Δύση και από τον Μεγάλο Αθανάσιο ο Παυλίνος και ο Μέγας Βασίλειος αναγνώρισε με όλους τους Ανατολικούς πλην ελαχίστων εξαιρέσεων, αναγνώρισαν τον Άγιο Μελέτιο Αντιοχίας. Έχουμε λοιπόν δύο αποφάσεις ταυτοχρόνως σε δύο επισκόπους στην ίδια επισκοπή. Και όπως ξέρουμε ότι ένας επίσκοπος μόνον από τους ιερούς κανόνες επιτρέπεται. Συνεπώς δεν μπορεί να είναι και οι δύο ορθές. Ποιος θα κρίνει σε αυτή την περίπτωση ποια είναι ορθή? Ποιος άλλος, αγαπητοί αδελφοί, από την Εκκλησιαστική Συνείδηση, η οποία εκφράστηκε με την Δευτέρα Οικουμενική Σύνοδο μόλις το 381, λίγα χρόνια έτη μετά, η οποία σύνοδος αυτή, μετά την κοίμηση του πρώτου προέδρου της, του Αγίου Μελετίου Αντιοχίας, ο δεύτερος πρόεδρος, Άγιος Γρηγόριος Θεολόγος, πρότεινε να αναγνωριστεί ο Παυλίνος ως Αντιοχίας πλέον, κανονικά από τη Σύνοδο.
η Σύνοδος, η Δευτέρα Οικουμενική, απορρίπτει την πρόταση αυτή του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου και αναγνωρίζει εκλέγει και χειροτονεί το Φλαβιανό σε αυτή τη θέση. Που σημαίνει ότι η απόφαση αυτή του Μεγάλου Αθανασίου, εντάξει, γιατί γνωρίζουμε ότι το αλάθητο βρίσκεται σε οικουμενικές συνόδους και όχι σε μεμονωμένους Αγίους Πατέρες. Συνεπώς, η θέση των Ανατολικών του Μεγάλου Βασιλείου αυτή αναγνωρίστηκε από τη Δευτέρα Οικουμενική Σύνοδο. Και περνάμε στην τρίτη περίπτωση. Αυτά να κάνω μια διακοπή τον Πάτερ Ευγένιο για να καταλάβει λίγο ο κόσμος τι συμβαίνει, γιατί αναλύουμε όλες αυτές τις θέσεις. Έτσι. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή μας κατηγόρησαν πολλοί ότι είμαστε ακέφαλοι, ότι κάνουμε μια διακοπή κοινωνίας και ότι πρέπει να έχουμε επίσκοπο, και απ' την άλλη βγήκαν κάποιοι αγαπητοί, κατά τα άλλα, παλιοημερολογίτες, έτσι, να το πούμε έτσι για να καταλάβετε, και μάλιστα βγήκε και ο πατήρ Παΐσιος ο Παπαδόπουλος, θα μιλήσουμε και για αυτό το θέμα, ο οποίος θέλει να χειροτονηθεί επίσκοπος, είχε κάνει διακοπή κοινωνίας, αλλά τώρα πλέον θέλει να χειροτονηθεί και επίσκοπος σε παρατάξεις. Και το θέμα ποιο είναι? Μας κατηγορούν ότι είμαστε ακέφαλοι, ότι πρέπει να έχουμε ένα επίσκοπο και ότι πρέπει και εμείς, για να είναι σωστή η διακοπή κοινωνίας που κάνουμε, να ενταχθούμε σε μια ομάδα παλιωμερολογητών. Σε μια ομάδα ή να χειροτονήσουμε επισκόπους, ή να ενταχθούμε σε μια ομάδα να το πω έτσι, σε μια παράταξη, για να μπορέσουμε έτσι να συνεχίσουμε. Γιατί λέει χωρίς επισκόπους δεν μπορούμε να κάνουμε και ότι δημιουργούμε προβλήματα στην Εκκλησία, και επειδή εμείς είπαμε παρησία ότι έχουν δημιουργήσει σχίσμα αυτές οι παλιωμερολογήτικες ομάδες στην Εκκλησία, μας είπαν ότι δεν έχουν δημιουργήσει σχίσμα, γιατί αυτοί κρατήσανε την πίστη. Και αυτά τώρα τα επιχειρήματα που λέει ο πατήρ, είναι 5 συγκεκριμένα επιχειρήματα που λέει τώρα ο πατήρ, που αναλύει ο πατήρ Ευγένιος, είναι επιχειρήματα τους, τα οποία μας λένε ότι σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε χειροτονίες επισκόπων από αυτούς που ήθελαν να κρατήσουν την Ορθοδοξία, οπότε μπορούμε να πούμε ότι υπήρχαν παράλληλοι επίσκοποι και παράλληλοι σύνοδοι, πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Και αυτό το θέμα τι είναι? Είναι αντιμετώπιση, αυτό που είπαμε στην αρχή, είναι αντιμετώπιση της αιρέσεως. Εμείς είπαμε ότι διακόπτουμε την κοινωνία και με αυτόν τον τρόπο αντιμετωπίζουμε την αίρεση. Αυτή, δυστυχώς, οι παλιωμερολογίτες και οι παρατάξεις και ο πατήρ Παΐσιος ο Παπαδόπουλος και όλοι αυτοί μας προτείνουν έναν τρόπο αντιμετωπίσεως της αιρέσεως, ο οποίος είναι αντιπατερικός και ανύπαρκτος στην Εκκλησία. Το να χειροτονήσεις, και αυτό είναι, εμείς τώρα τι κάνουμε? Αποδομούμε τα επιχειρήματά τους. Φυσικά τα επιχειρήματά τους είναι φεδρά, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω αυτές τις εκφράσεις που χρησιμοποιούν για μας, που βρίζουν, απλώς θα πω είναι φεδρά τα επιχειρήματά τους, διότι ο τρόπος αντιμετωπίσεως της αιρέσεως είναι ιεροί κανόνες. Δηλαδή τι? Η αντιμετώπιση της αιρέσεως είναι να διακόπτεις την κοινωνία και να ακολουθήσεις ιεροί κανόνες. Όταν αρχίσεις και δημιουργείς δικές σου συνόδους και δικούς σου επισκόπους, τότε δημιουργείς σχίσμα στην Εκκλησία. Γιατί δεν αντιμετωπίζεις την αίρεση που υπάρχει μέσα στην Εκκλησία, έτσι, αλλά αντιμετωπίζεις την αίρεση με ένα διαφορετικό τρόπο που ποτέ δεν έγινε. Δηλαδή, είναι αυτό που είχαμε πει πολλές φορές με απλό τρόπο για να το καταλάβει ο κόσμος. Αν η Ελλάδα έρθει ένας κατακτητής και μας κατακτήσει εδαφικά, δεν θα σηκωθούμε να φύγουμε να πάμε στην Αφρική να ιδρύσουμε μια νέα καινούργια Ελλάδα. Θα κάτσουμε στην Ελλάδα να κάνουμε αγώνα, να ελευθερώσουμε την Ελλάδα από πού? Από τον κατακτητή. Το ίδιο κάνουμε και εμείς μέσα στην Εκκλησία. Ακολουθώντας τους ιερούς κανόνες, χωρίς να δημιουργούμε δικές μας συνόδους, χωρίς να δημιουργούμε δικούς μας επισκόπους που δεν έχουν χάσει την ιεροσύνη τους ακόμα, προσπαθούμε να ελευθερώσουμε την Εκκλησία με αγώνα. Αυτός ο αγώνας πρέπει να γίνει όπως οι Άγιοι Πατέρες. Γι' αυτό λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε αυτά που αναλύει τώρα ο πατήρ Ευγένιος, είναι στην ουσία η απάντησή μας στα επιχειρήματά τους, που είναι 4-5 επιχειρήματα, τα οποία μας λένε ότι τότε δημιουργηθήκαν παράλληλες συνόδοι ή κάνανε διπλούς επισκόπους, πράγμα το οποίο δεν ισχύει. Γι' αυτό και αναφερθήκαμε στο Δημόφιλο,
Για να αυτό και αναφερθήκαμε στο Αντιοχιανό σχίσμα και θα αναφέρω ακόμα και σε άλλες κάποιες περιπτώσεις τις οποίες τις αναφέρουν, αλλά στην ουσία όμως δεν είναι έτσι, παραπληροφορούν τον κόσμο και ρίχνουν στάχτη στα μάτια του κόσμου για να πούνε ότι και σε αυτή την περίπτωση δημιουργήθηκαν παράλληλες σύνοδοι και σε αυτή την περίπτωση είχαμε 2 επισκόπους σε μια επισκόπη, πράγμα το οποίο είναι ψέμα, είναι ανυπόστατα ψέματα, είναι ανακρίβειες, για να μπορέσουν να δικαιολογήσουν τα δικά τους λάθη και να μας βγάλουν και εμάς από το σωστό δρόμο της ιεροκανονικής αποτύχησης και το σωστό δρόμο τρόπο αντιμετωπίσεως αιρέσεως. Συγγνώμη για την... έπρεπε να γίνει όμως αυτό, διότι θα μπορέσετε καλύτερα να παρακολουθήσετε τον Πάτερ Ευγένιο. Οπότε και ο Πάτερ Ευγένιος θα λέει τι λένε και ποια είναι η πραγματικότητα και πού υπάρχουν αυτά. Φυσικά οι πηγές και όλα αυτά θα τα πούμε πιο αναλυτικά σε μια άλλη ομιλία που θα κάνουμε, γιατί έχουμε πραγματικά με αυτές τις ομιλίες που αρχίζουμε, ανοίγονται κάποια άλλα θέματα, τα οποία πρέπει να τα αναλύσουμε πιο πολύ και πιο θεολογικά, για να μπορεί και ο κόσμος να καταλάβει και να είναι πιο τεκμηριωμένα, έτσι ώστε και οι αδελφοί μας που έχουν αυτά τα επιχειρήματα και βασίζονται σε αυτά, να καταλάβουν ότι είναι λάθος. Αυτό που κάνουμε δεν είναι μια πολεμική. Έτσι, σε καμία περίπτωση μην το εκλάβουν οι άνθρωποι, οι παλιωμερολογοί, οι ονομαζόμενοι ότι είναι μια πολεμική εναντίον τους. Όχι, εμείς λέμε την αλήθεια και πραγματικά θέλουμε να συμπορευόμαστε σε αυτόν τον αγώνα, αλλά με το σωστό τρόπο. Ο οποίος σωστός τρόπος κατά την εκκλησιαστική παράδοση είναι, θα πρέπει να αφήσουν και αυτοί τις επισκοπές τους, να σταματήσουν να μιλάνε για ακερά μυστήρια, να ενωθούμε σε αυτόν τον αγώνα έτσι όπως γίνεται από τους Αγίους Πατέρες και έτσι ενωμένοι να αντιμετωπίσουμε την αίρεση. Όχι όμως μέσα από συνόδους και μέσα από αυτό που έχουν κάνει, διότι όντως είναι σχίσμα. Και αυτό τώρα που κάνει ο πατήρ Ευγένιος, που ανέλαβε να πει αυτά τα πράγματα, είναι η απόδειξη όλων αυτών των πραγμάτων που λέμε. Οπότε ξαναδίνω τον λόγο στον πάτερ. Το είπαμε ήδη ότι δεν υπάρχει εμπάθεια. Έτσι. Ο μόνος σκοπός είναι να ευρεθεί η αλήθεια. Εντάξει. Και βεβαίως αγαπούμε τους εκ της Εκκλησίας των ΓΟΚ. Άλλωστε είναι γνωστό ότι εμείς προερχόμαστε από τις τάξεις των ΓΟΚ και πράγματι είναι αδελφοί. Και αυτή η προσπάθεια γίνεται ακριβώς για την έβρεση της αληθείας, ούτως ώστε η αποτύχηση να τεθεί σε σωστές κανονικές βάσεις. Εντάξει. Ερχόμαστε τώρα στη τρίτη περίπτωση που προβάλλεται. Είναι το γεγονός στην Πολωνία στο τέλος του 16ου αιώνα, όπου πλέον εδώ έχουμε χειροτονία συνόδου. Στην Πολωνία τότε είχαμε 7 αρχιερείς, εκ των οποίων οι 5 προσφεύγουν στον Πάπα, ενώνονται με τον Πάπα και είναι η αρχή της Ουνίας. 2 από τους 7 παραμένουν Ορθόδοξοι. Οι μεν συγκροτούν σύνοδο, ενώνονται με τον Πάπα. Οι δε Ορθόδοξοι, οι 2, συγκροτούν σύνοδο με τον πρωτοσύγγελο Νικηφόρο Παράσχη, ο οποίος ήταν έξαρχος του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως και των άλλων πατριαρχείων. Υπήρχε εκπρόσωπος του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, ο Κύριλλος Λούκαρης, και άλλοι κληρικοί, οι οποίοι προσκαλούν τους 5 αρχιερείς και εφόσον με 3 κλήσεις κανονικές τους καθερούν. Αυτά τα λέγει ο Ιερός Μελέτιος Πηγάς συγκεκριμένα σε επιστολές του. Αυτή τη στιγμή όμως, επειδή δεν βρίσκομαι στο αρχείο μου, δεν μπορώ να παραπέμψω, θα γίνει όμως αυτό κάποια στιγμή. Λοιπόν, και έχουμε χειροτονία, όχι αμέσως, το 1595 συγκροτήθηκε αυτή η σύνοδος στην Βρέστη, η Ορθόδοξη Σύνοδος. Έχουμε το 1620 από τον Πατριάρχη Ιερουσαλήμου Θεοδόσιο. Έτσι μετά λίγα χρόνια. Οπότε αυτές οι χειροτονίες έγιναν σε χειρεύουσες επισκοπές, γιατί ήταν καθιερωμένοι. Προσεχόμαστε τώρα στην τέταρτη περίπτωση. Οι επόμενες 2 περιπτώσεις τις επικαλείται ο Αρχιμανδρίτης Παΐσιος Παπαδόπουλος, νομίζω σε ομιλία του. Η πρώτη περίπτωση είναι των Ιγνατιανών και Φωτιανών. Ο Άγιος Ιγνάτιος ήταν πατριάρχης Κωνσταντινούπολεως το 757, όπου στο τέλος ο τότε πολιτικός άρχοντας Βάρδας έπραξε μια άνομη πράξη και τον αφόρησε των μυστηρίων. Αυτό τον εξόργησε
τον ανάγκασε σε παραίτηση και τον εξόρισε στην ίσο Τερέμβηθο. Ο θρόνος λοιπόν ένεκα της παραιτήσεως του Ιγνατίου ήταν κενός. Συγκροτείται σύνοδος στις αρχές του 358, συμμετέχουν όλοι οι αρχιερείς και εκλέγουν όλοι τους τον Μεγάλο Φώτιο. Το Μέγα Φώτιο, ο οποίος δεν ήθελε να ανέβει στον θρόνο. Μετά 2 μήνες, εφόσον χειροτονήθηκε, μετά 2 μήνες ένεκα των διωγμών που υπέστησαν εκ του Βάρδα, οι Ιγνατιανοί 20 αρχιερείς αντιδρούν, συγκροτούν σύνοδο, καθερούν το Φώτιο και αναγνωρίζουν τον Ιγνάτιο. Ο Φώτιος, ήδη βέβαια ως κανονικός πατριάρχης, συγκροτεί σύνοδο, καθερεί τους Ιγνατιανούς και τον Ιγνάτιο. Το ότι ισχύει αυτή η καθαίρεση φαίνεται από την Πρωτοδευτέρα, τη γνωστή Πρωτοδευτέρα Σύνοδο, το 861, μόλις λίγο αργότερα, 2 έτη μετά, στην οποία καλούν τον Ιγνάτιο. Ο Ιγνάτιος βέβαια δεν δέχτηκε αυτή την καθαίρεση και προσήρθε με τα άμφια ντυμένος ως αρχιερεύς. Η Σύνοδος τον βγάζει αυτά τα άμφια και τον δέχεται ως απλό μοναχό, που σημαίνει, είναι η γνωστή Σύνοδος, έτσι, που σημαίνει ότι η καθαίρεση αυτή ήταν ισχυρή από ορθοδόξου απόψεως. Δεν έχουμε λοιπόν ούτε εδώ διπλούς επισκόπους. Και προχωρούμε στην επόμενη μαρτυρία του Αρχιμανδρίτου αυτού, όπου επικαλείται τους 12 Μητροπολίτες επί Σεραφείμ Τίκα. Αυτό βέβαια ο Σεραφείμ Τίκα γνωρίζουμε ως Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος ότι έγινε επί Ιωαννίδη. Και τους 12 αυτούς Μητροπολίτες, επειδή χειροτονήθηκαν από Αριστίδην Σύνοδο, η Αριστίδη Σύνοδος είναι μια αντικανονική σύνοδος, ενώ οι ιεροί κανόνες επιβάλλουν η χειροτονία να γίνεται από όλη την ιεραρχία, εφόσον είναι σύμψηφοι όλοι. Η Αριστίδη Σύνοδος είναι ένα εφεύρημα της μασονίας, των πολιτικών αρχών να επέμβουν στην διοίκηση της Εκκλησίας. Αριστίδη θα πει άριστοι, αλλά άριστοι που η πολιτεία. Καταλαβαίνετε τώρα περί ποιον αρίστων πρόκειται. Και με 5 αρχιερείς, πλειοψηφία 3, χειροτονήθηκε επί παραδείγματι ο Χρυσόστομος Παπαδόπουλος. Αριστίδη Σύνοδο ανέβασε στον θρόνο τον Μελέτιο Μεταξάκη, Αριστίδη Σύνοδο ανέβασε τον Ιερώνυμο Κοτσόνη, και όποτε η πολιτεία ήθελε να επέμβει στην Εκκλησία, έτσι συγκροτούσαν τέτοιες συνόδους. Αυτή λοιπόν, ο Σεραφείμ Τίκα, εκδιώκει εκ των θρόνων τους 12 αυτούς αρχιερείς. Αυτοί βέβαια δεν παρέμειναν στους θρόνους και χειροτονήθηκαν άλλοι αρχιερείς. Δεν έχουμε λοιπόν ούτε εδώ διπλούς επισκόπους. Αυτοί προσπάθησαν να αποκατασταθούν. Πολύ αργότερα συνέβη αυτό μόνο με 3, διότι οι άλλοι είχαν κοιμηθεί. Ούτε εδώ λοιπόν ισχύει περί διπλών επισκόπων. Μια άλλη περίπτωση, έκτη είναι αυτή, που αυτή συνέβη τηλεφωνικώς με κάποιον αγιορείτη που είχαμε μια συνομιλία, δεν θα πω βέβαια όνομα, δεν έχει σημασία, ο οποίος μου επικαλέστηκε την περίπτωση επί Κωνσταντίνου Κοπρονίμου και επί Αγίου Ταρασίου. Είμαστε δηλαδή στη φάση πρώτης 7ης Οικουμενικής Συνόδου. Ο Κωνσταντίνος Κοπρόνημος ανέβηκε στον θρόνο το 740, το 754 έχουμε τη συγκρότηση της Οικονομαχικής Συνόδου της Ιερίας, όπου υπογράφουν τις αποφάσεις της 338 επίσκοποι. Άλλοι ήταν πράγματι οικονομάχοι, άλλοι το κάναν από ανάγκη, από φόβο κλπ. Παρά τα αυτά υπογράφηκε από όλους τους επισκόπους του Βυζαντίου. Αυτό το λέγει ο εκκλησιαστικός ιστορικός Βασίλειος Στεφανίδης στο σχετικό εκείνο κείμενο που παραθέτει. Και προσθέτω και το εξής, ότι επί Εωσίου Στεφάνου του Νέου, ο οποίος είναι Άγιος εκείνης της περίοδου, κλείνεται στη φυλακή από αυτόν τον αυτοκράτορα, τον Κωνσταντίνο τον Κοπρόνημο, το 765. Το 766 έχουμε την κοίμησή του. Και λέγει ο βιογράφος του εκεί κάτι σχετικό, ότι εισερχόμενος Όσιος στη φυλακή συνάντησε 343 μοναχούς, εκ των οποίων κάποιον τους έλειπαν τα πόδια, κάποιον τα χέρια, κάποιους δεν είχαν τα αυτιά, τα μάτια.
ήταν τέτοιοι οι διωγμοί του κοπρονίμου, πολλοί μοναχοί τους ανάγκασε να νηφευθούν, πολλοί μοναχοί έφυγαν στη Νότιο Ιταλία και κανένας επίσκοπος δεν τολμούσε να μιλήσει. Δεν έχουμε λοιπόν ούτε εδώ διπλούς επισκόπους. Ούτε εδώ υπάρχουν διπλοί επίσκοποι. Ερχόμαστε τώρα σε μια άλλη περίπτωση. Αυτή την επικαλέστηκαν με μήνυμα στον Γέροντα Σάββα Λαβριώτη. Κάποιοι, δεν θα πούμε το όνομα, δεν έχει σημασία για αυτή την περίπτωση, από τον Πατριάρχη Ιεροσολύμου, ο οποίος στο δεύτερο βιβλίο του ομιλεί περί παρενορίας χειροτονιών και αναφέρεται σε 3 περιπτώσεις. Η πρώτη περίπτωση αφορά τον Μεγάλο Βασίλειο, όπου οι Εικονίτες, δηλαδή οι πολίτες, οι πιστοί, οι Ορθόδοξοι της πόλεως Εικονίου, εφόσον είχε κοιμηθεί ο Φαυστίνος ήταν Ορθόδοξος επίσκοπος, ζητούν από τον Μεγάλο Ιεράρχη να επέμβει στην εκκλησία τους και να προβεί σε υπερόρια χειροτονία, να τους χειροτονήσει επίσκοπο. Πότε όμως έγινε αυτό? Το λέει ο ίδιος. Εφόσον κοιμήθηκε ο Φαυστίνος. Δεν έχουμε λοιπόν διπλό επίσκοπο ούτε εδώ. Παρά τα αυτά, δεν προβαίνει στη χειροτονία του και ρωτά τον Ευσέβιο Σαμοσάτο τι να κάνω, να προβώ σε παρενορία χειροτονία, που εν τέλει δεν την έκανε κιόλας. Από εδώ λοιπόν προκύπτει διπλός επίσκοπος. Η άλλη περίπτωση είναι ως προς τον Ευσέβιο Σαμοσάτο. Εκεί ο Δοσίθεος, καταρχήν αυτό αφορά πότε συνέβη. Συνέβη όταν ήδη ανεβαίνει στον θρόνο ο Γρατιανός, έχει κοιμηθεί ο Αριανός Ουάλης, αναλαμβάνει ο Γρατιανός, ο οποίος ήταν Ορθόδοξος, εκδίδει διάταγμα να εκενωθούν οι θρόνοι, να παραιτηθούν όλοι οι Αριανοί επίσκοποι και πράγματι παραιτήθηκαν και λέγει εκεί ο Δοσίθεος, στο συγκεκριμένο απόσπασμα αυτό, στο δεύτερο βιβλίο όπως σας είπα, ότι βρήκε καινούς τους θρόνους αποποιημένες, του ζητήθηκε από το Πίμνιο και τότε προέβησε χειροτονίες επισκόπων. Ούτε εδώ λοιπόν έχουμε διπλούς επισκόπους. Και η τελευταία περίπτωση που αναφέρει ο Πατριάρχης Δοσίθεος είναι ως προς τον Άγιο, το Μεγάλο Αθανάσιο. Ο Μέγας Αθανάσιος προέβη και αυτό σε υπερόρειες χειροτονίες. Πότε το έκανε αυτό? Το έκανε το 345 στην επιστροφή του από τη δεύτερη εξορία, εφόσον γίνεται σύνοδος στα Ιεροσόλυμα επί Μαξιμιανού, τότε επισκόπου Ιεροσολύμων, συγκροτούν σύνοδο, συμμετέχει και ο Μέγας Αθανάσιος και κατόπιν της συνόδου αυτής, επιστρέφοντας προς την Αλεξάνδρεια σε διάφορους τόπους, χειροτονεί ιερείς κληρικούς και επισκόπους. Αλλά προσθέτει ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, τότε ο σύγχρονος ιστορικός Σωζόμενος, αφού τους καθερούσε. Συνεπώς, ούτε από τον Μεγάλο Αθανάσιο έχουμε διπλούς επισκόπους. Το μόνο που μένει ως τελευταίο, το οποίο δεν θα το θίξουμε αυτή τη στιγμή γιατί είναι μεγάλο το κεφάλαιο. Θα το κάνουμε σε ιδιαίτερη ομιλία και θα το κάνουμε και θέμα ολόκληρο. Ναι, είναι το θέμα της διασποράς. Των Ρώσων της διασποράς. Και επανερχόμενοι στο κείμενο, το οποίο ήδη είχαμε πει στην αρχή, ότι οι ιεροί κανόνες όταν ομιλούν και εντέλλονται να μην χειροτονηθεί διπλός επίσκοπος, αφορά αυτό και όταν είναι Ορθόδοξος και όταν είναι αιρετικός. Εφόσον η Ιερά Παράδοση ερμηνεύει τους ιερούς κανόνες και εφόσον δεν έχουμε τέτοιο εκκλησιαστικό ιστορικό γεγονός, άρα οι ιεροί κανόνες, ο 8ος της πρώτης, ο 12ος της τετάρτης, ο 16ος της πρωτοδευτέρας, ο 35ος ο Αποστολικός, ο 14ος Αποστολικός, ο 15ος Αποστολικός και άλλοι ιεροί κανόνες, ο 4ος Σαρδικής και άλλοι ιεροί κανόνες απαγορεύουν την ύπαρξη 2 επισκόπων στην ίδια επισκοπή. Να τις ξαναπούμε αυτούς τους κανόνες για να τους συγκρατήσετε. Ναι. Σαφέστατα αναφέρεται στον 8ο που μιλεί για απαγορεύεται διπλός επίσκοπος στην ίδια επισκοπή. Ο δε, σας παρακαλώ να αναγνώσετε του Οσίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, δεν είμαι στην έδρα μου, θα τα είχα γράψει αυτά και τα είχα διαβάσει εδώ δημόσια, αλλά είναι εύκολο να το βρείτε. Εκεί στην ερμηνεία, στη συμφωνία του Οσίου Νικοδήμου του Αγιορείτου είναι σαφέστατος ο Όσιος, απαγορεύεται ρητός να υπάρχουν διπλοί επίσκοποι.
Και από την ερμηνεία που κάνει η Ιερά Παράδοση, αυτό αφορά και όταν είναι αιρετικός και ακαθαίρετος ο αιρετικός. Συνεπώς, εφόσον οι ιεροί κανόνες απαγορεύουν την ύπαρξη δύο επισκόπων, όταν εμείς προβούμε στην αντικανονική αυτή πράξη, ενέργεια, τότε αυτό αναγκαίως προκαλεί σχίσμα. Είτε το θέλουμε να το δεχτούμε, είτε όχι. Αυτό λέει η εκκλησιαστική μας παράδοση και διδασκαλία. Βέβαια, δεν έχει κλείσει το θέμα. Η αναξιότητα θα το κλείσω εδώ αυτή τη στιγμή. Νομίζω επαρκεί να μην κουράσω περισσότερο. Αν παραστεί ανάγκη θα επανέλθουμε και μάλλον είναι ανάγκη να επανέλθουμε κάποια στιγμή. Εντάξει. Ναι, ωραία. Λοιπόν, να περάσουμε στις ερωτήσεις. Θα περάσουμε στις ερωτήσεις και αυτά τα θέματα που θέλαμε να πούμε, δηλαδή το πώς αντιμετωπίζεται η αίρεση για την εκκλησιολογία και όλα αυτά τα πράγματα θα απαντηθούν, νομίζω, θα διαπραγματευτούν από τις απαντήσεις που θα δώσουμε στις ερωτήσεις. Μια συμπλήρωση, να κάνω μια συμπλήρωση. Ναι. Όλα αυτά που είπαμε, τώρα το λησμόνισα αυτό, αγαπητοί αδελφοί, αφορούν, έτσι, όταν προϋπάρχει η διδασκαλία περί εγκύρων μυστηρίων. Γιατί και ο κύριος Κατζηνικολάου, το γνωρίζω καλά αυτό, είναι πρεσβευτής εγκύρων μυστηρίων. Αν συνυπάρχει η διδασκαλία περί ακύρων μυστηρίων, δηλαδή τι εννοώ περί ακύρων? Εννοώ ότι δεν πρέπει να προηγηθεί σύνοδος που αφαιρεί την ιεροσύνη από τον ακαθαίρετο κληρικό, αιρετικό κλπ. Αλλά αυτό σημαίνει αυτομάτως. Τότε αυτό επιτείνει ακόμα περισσότερο την κατάσταση και δεν αποτελεί μόνο σχίσμα, αλλά είναι ακόμα χειρότερο. Δεν θα πω αυτή τη στιγμή περισσότερα για αυτό το θέμα, θα επανέλθουμε σε άλλη ευκαιρία. Εντάξει. Ναι. Αυτά. Είναι πολλές ερωτήσεις και προσπαθώ να τις γράψω όλες, γιατί προσπαθώ να έχω και το νου μου σε αυτά που λέω. Λοιπόν, είναι μια ερώτηση, θα απαντάμε, αλλάξει τώρα για να μην απαντάω μόνο εγώ και αυτό, γιατί πάτε ένας από εμάς. Λοιπόν, πώς είναι έγκυρα τα μυστήρια και να μην αγιάζουν? Και ποια είναι η διαφορά, αφού δεν αγιάζουν τα έγκυρα, ποια είναι η διαφορά με τα άκυρα? Οπότε ποιος θέλει να απαντήσει? Εν ολίγης. Και δεν αγιάζουν. Το έχουμε πει φυσικά πολλές φορές. Αλλά είναι απλό, είναι απλή απάντηση. Ναι. Απλά και σύντομα να δούμε. Ναι, εντάξει, όσο μπορώ. Ναι. Εντάξει, δεν έχουμε και τη μεγάλη εμπειρία, συγχωρέστε με αδερφοί. Λοιπόν, ο μολυσμός δεν νοείται ως αφαίρεση του ενεποστάτου της ιεροσύνης. Δηλαδή, δεν καθίσταν άκυρα τα μυστήρια. Ο μολυσμός έχει άλλη έννοια. Έχει άλλη έννοια. Δηλαδή, είναι έγκυρα τα μυστήρια, τελείται το σώμα και αίμα του Χριστού, αλλά εγώ όταν πάω και κοινωνώ με κατακρίνει με δύο λόγια. Και αν δούμε και την προηγούμενη ομιλία που κάναμε, και έχουμε πάρα πολλές αναφορές που απαντά, νομίζω, με πάρα πολλά εκεί. Το έχουμε πει πολλές φορές. Οπότε δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Είναι και να το πούμε και λίγο πιο αυτά. Όποιος άνθρωπος πάει χωρίς να έχει εξομολογηθεί. Γιατί πολλοί λένε ότι μα πάρω το Χριστό. Ο Χριστός πώς γίνεται? Όταν πηγαίνει κάποιος να πάρει το Χριστό, χωρίς να είναι εξομολογημένος, χωρίς να είναι μετανοημένος, ανέτοιμος, πώς θα αγιαστεί? Δεν αγιάζεται. Έτσι, εις κρίμα και κατάκριμα. Γι' αυτό και λέμε μη εις κρίμα, εις κατάκριμα. Και ο Ιούδας κοινώνησε. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, 2 λεπτά. Και έγινε προδότης. Τι τον αφαίρεσε. Λοιπόν, για τις ταυτότητες θα απαντήσουμε, έτσι, αλλά θα το πούμε στο τέλος, γιατί τώρα είναι άλλα πράγματα. Λοιπόν, γιατί ο δυνητισμός είναι αίρεση. Λοιπόν, τώρα και εγώ ήθελα να το απαντήσω αυτό, αλλά θα αφήσω τον Πάτερ Ευγένιο. Εγώ ήθελα να το απαντήσω για ένα λόγο, διότι πολλές φορές έχουμε έρθει σε αντιπαράθεση με τον αγαπητό πατήρ Θεόδωρο Ζήση κατά τα άλλα, και έχουμε απαντήσει σε αυτό. Και δυστυχώς, επειδή ξεκίνησε αυτός ο δυνητισμός, στην ουσία ξεκίνησε από τη Λαύρα. Έτσι. Γι' αυτό ήθελα να το απαντήσω, αλλά θα αφήσω τον Πάτερ Ευγένιο. Εν συντομία όμως. Όσο μπορώ, θα κάνουμε σύντομος. Η έννοια αίρεσης μέσα στους Ιερούς Κανόνες δεν είναι μόνο τη στενή έννοια όπως εμείς την αντιλαμβανόμαστε, αγαπητοί αδελφοί. Είναι ευρυτέρα σημασίας. Τι εννοώ, να γίνω πιο σαφής και πιο σύντομα. Στην Ενγκάγκρα Σύνοδο, η οποία συγκροτήθηκε το 340, κατεδίκασε τον Ευστάθιο Σεβαστίας, 21 Ιερούς Κανόνες θέσπισε αυτή η Σύνοδος. Θα πω 1-2, να δείτε περί τίνος πρόκειται, και αναθεματίζει αυτόν που δεν αποδέχεται αυτή τη διδασκαλία.
Ο δεύτερος κανόνας λέει για αυτή τη συνόδου: ή της αισθίοντα κρέα μετευλαβίας και πίστος κατακρίνει ως αν το δια το μεταλαμβάνει ελπίδα μη έχοντα, ανάθεμα έστω. Όποιος κατακρίνει αυτόν που αισθεί το κρέας, λοιπόν, όσο τη βλάπτεται, αυτός ανάθεμα έστω, να αναθεματίζεται. Άλλος ιερός κανόνας. Τέταρτος, ή της διακρίνει το παραπρεσβυτέρου γεγαμικότος, ως μη χρήνε, λειτουργήσαντος αυτού προσφοράς μεταλαμβάνει, ανάθεμα έστω. Όποιος δεν μεταλαμβάνει από έγαμο ιερέα, ανάθεμα έστω. Εννοείται ότι μολύνεται από αυτή την κοινωνία. Ανάθεμα έστω. Άλλος ιερός κανόνας. Ο 10ος, ή της των παρθενευόντων δια τον Κύριο κατεπέριτον των γεγαμικότων, ανάθεμα έστω. Αυτοί από τους παρθενευόντους, οι οποίοι, από τους παρθενεύοντες, ναι, οι οποίοι υπεραίρονται αυτούς που είναι γεγαμικότες, αυτοί που έχουν νυφευτεί, ανάθεμα έστω. Και υπάρχει επιστολή της συνόδου αυτής, η οποία υπάρχει στα πρακτικά, ότι όποιος δεν αποδέχεται αυτές τις θέσεις, να αναθεματίζεται ως αιρετικός. Και εδώ προσέξτε, εδώ δεν είναι θέματα πίστεως αυτά. Όλα αυτά που αναφέρεται είναι θέματα πίστεως. Και όμως αναφέρεται ως αίρεση. Και προσθέτω και το εξής, πολύ γνωστό, ότι ο 7ος κανόνας της Δευτέρας Οικουμενικής ως αιρετικούς θεωρεί και τους 4 και δεκατήτες. Ποια ήταν η αίρεσή τους? Δεν ήταν αίρεση. Στην ουσία δεν ήταν αίρεση. Τι ήταν αυτό που έσφαλαν? Ότι εόρταζαν το Πάσχα την 14η ημέρα του Νησάν. Συνεπώς, με αυτή την ευρεία έννοια της αιρέσεως είναι και η διδασκαλία περί ακύρων μυστηρίων και η διδασκαλία περί δυνητισμού. Εάν αυτές οι διδασκαλίες δεν συμφωνούν με την εκκλησιαστική παράδοση και διδασκαλία, ανήκουν στο θέμα αυτό, ότι έχουν την έννοια της ευρείας ενίας της αιρέσεως. Αυτό είχα να απαντήσω. Ναι, δυνητισμός είναι αίρεση. Εντάξει, αυτό εδώ θα το απαντήσουμε. Θα το απαντήσουμε τώρα, ναι. Λοιπόν, καταρχήν είναι αντίθετος στην αυτό που λέει ο δυνητισμός, δηλαδή τι λέει ο δυνητισμός, τι πρεσβεύει ο δυνητισμός. Ο δυνητισμός πρεσβεύει ότι αν θέλουμε κόβουμε το μνημόσυνο, αν δεν θέλουμε δεν το κόβουμε το μνημόσυνο. Δηλαδή, αν θέλουμε, ο κανόνας δηλαδή είναι δυνητικός, πράγμα το οποίο είναι μεγάλη βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος, διότι δεν μπορούμε να λέμε ότι οι κανόνες είναι δυνητικοί. Άλλοι είναι υποχρεωτικοί, άλλοι δυνητικοί. Ο κανόνας είναι κανόνας. Είναι κανόνας πίστεως. Δεν μπορείς να πεις ότι αν θέλεις τον κάνεις, αν δεν θέλεις δεν τον κάνεις. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Πρώτον. Δεύτερον, λένε ότι είναι δυνητικός, δηλαδή αν θέλεις διακόπτεις την κοινωνία με τους αιρετικούς. Αν δεν διακόψεις όμως την κοινωνία με τους αιρετικούς, αν δεν θέλεις, μπορείς να πηγαίνεις να έχεις ορθόδοξο φρόνημα και δεν κατακρίνεσαι. Λοιπόν, αυτό είναι μια μεγάλη βλασφημία. Πάλι εναντιώνεται σε όλη την διαχρονική εκκλησιαστική ιστορία μας πώς αντιμετώπισαν τους αιρετικούς, διότι κανένας αιρετικός, κανένας ορθόδοξος δεν είχε καμία κοινωνία με τους αιρετικούς. Δεν έχουμε ποτέ στην εκκλησιαστική ιστορία κανένα Άγιο που επικοινωνούσε με αιρετικούς και δεν έκοβε το μνημόσυνο κατευθείαν. Λοιπόν, οπότε ο δυνητισμός αλλάζει όλο το εκκλησιαστικό γίγνεσθε, όλη την εκκλησιαστική μας ιστορία. Είναι φοβερό. Μας υποδεικνύει μια καινούργια οδό αντιμετωπίσεως της αιρέσεως που δεν υπάρχει. Και στην ουσία δεν είναι αντιμετώπιση με την αιρέση, αλλά είναι συμπόρευση με την αίρεση. Καταλαβαίνετε, είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Σου λέει μπορείς να συμπορεύεσαι με την αίρεση, διότι δεν υπάρχει μολυσμός, δεν μολύνεσαι από τους ακατακρίτους αιρετικούς που δεν έχουν καθαιρεθεί, διότι έχουν ακόμα μυστήρια. Μα είπαμε προηγουμένως ότι τα μυστήρια των αιρετικών όχι μόνο δεν μας αγιάζουν, αλλά είναι μολυσμός, όπως λένε οι πατέρες. Υπάρχει ιδιαίτερο κεφάλαιο στο βιβλίο που θα βγάλουμε, στο βιβλίο του Πατρός Ευγενίου. Και στην ομιλία, ναι, και στην ομιλία την προηγούμενη. Ναι. Εφόσον υπάρχει μολυσμός, αγαπητοί αδελφοί, δεν μπορεί οι ιεροί κανόνες να είναι δυνητικοί. Και η ερμηνεία, είπαμε, γίνεται εκ του όλου το μέρος. Δεν απομονώνουμε έναν ιερό κανόνα και τον ερμηνεύουμε όπως εμείς θέλουμε. Ναι. Αλλά η όλη εκκλησιαστική διδασκαλία και παράδοση ομολογεί, συνεπιμαρτυρεί για αυτή την ύπαρξη του μολυσμού. Υπάρχει μολυσμός και είδαμε τι λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός στην προηγούμενη ομιλία. Υπάρχει μολυσμός. Πώς μπορεί να είναι δυνητικός ο κανόνας? Μπορεί να αντιφάσκουν οι κανόνες? Αδύνατο. Λοιπόν, αυτό.
υπάρχει μολυσμός. Όλοι οι Άγιοι Πατέρες πλην μολυσμών έχει κοινωνία. Το λέει και ο Άγιος Βασίλειος αυτό το πράγμα και το λέει για τους ακατακρίτους ο Όσιος Θεόδωρος ο Στοδίτης, το οποίο το έχει πάρει φυσικά από τους πατέρες, όν το φρόνημα αποστρεφόμαστε, τούτους και της κοινωνίας προσήκην φεύγει. Και το Μέγα Βασίλειο που λέει μολυσμός σημαίνει σκοτισμός διανοίας. Ωραία. Λοιπόν, αυτό αποδεικνύεται από όλους τους Άγιους Πατέρες που δεν είχαν καμία κοινωνία. Και θα μπορούσαμε να αναφέρουμε πάρα πολλά εκκλησιαστικά παραδείγματα από τον Άγιο Αντώνιο, ο οποίος είχε κατεβεί κάτω στην Αλεξάνδρεια και δίδασκε να μην έχει καμία κοινωνία με τους Αριανούς, που δεν ήταν σημειωτέν ότι οι Αριανοί είχαν κανονική ιεροσύνη. Είχε καταδικαστεί ο Άριος, αλλά οι Αριανοί που ακολουθούσαν τον Άριο Επίσκοπο και που δεν είχαν καταδικαστεί. Έτσι, πολλά τεκμήρια. Με πολλά τεκμήρια, και θα το τεκμηριώσουμε όλα αυτά. Τώρα είναι λίγο δύσκολο να τα πούμε όλα στην ομιλία μέσα τόσο λίγο χρόνο, αλλά αυτά όλα είναι τεκμηριωμένα. Λοιπόν, ο δυνητισμός λοιπόν στηρίζεται στο ότι δεν υπάρχει μολυσμός. Υπάρχει μολυσμός και αυτό το αποδεικνύουν οι πατέρες. Και όποιος κοινωνάει με ακατάκριτο αιρετικό, μολύνεται και συγκαταλέγεται στους αιρετικούς. Γι' αυτό και οι Αγιορείτες πατέρες, οι όσοι Αγιορείτες πατέρες επί Πατριάρχου Βέκου, λέγανε πώς θα παίξουμε σκηνικός, δηλαδή θα κάνουμε θέατρο, θα παίξουμε θέατρο και την ονόμαζαν, ναι, όπως την ονόμαζαν τελεία συγκοινωνία, την μνημόνευση του αιρετικού Πατριάρχου. Όχι του Πάπα, του αιρετικού Πατριάρχου. Κοινωνία πίστος. Κάποιοι λένε ότι δεν έχει επιτίμιο. Έτσι. Υπάρχουν όμως και άλλοι κανόνες που δεν έχουν επιτίμιο. Ο πατήρ Ευγένιος τα είχε πει αυτά πάλι στην ομιλία που είχαμε κάνει. Εκεί υπάρχουν πάρα είναι ο 5ος του Βασιλείου, ο 9ος του Τιμοθέου. Και ο 33ος Αποστολικός δεν το είπα, εκεί το λησμόνισα. Το λέω εδώ. Στην ομιλία του στο Ρεόκαστρο, ο πατήρ Επιφάνιος ο Καψαλίωτης πάνω σε αυτό αναφέρεται. Και ανέφερε τους υπόλοιπους κανόνες που είναι υποχρεωτικοί, αν και δεν έχουν επιτίμιο. Όλοι οι κανόνες. Στην ουσία όμως αυτός ο κανόνας έχει επιτίμιο. Δηλαδή δεν φαίνεται σαφώς, αλλά πλην εμέσως έχει επιτίμιο. Και πού είναι το επιτίμιο του αυτό? Το επιτίμιο βρίσκεται στο δεύτερο μέρος που λέει ότι όχι μόνο λέει δημιουργούν σχίσμα, αυτοί οι άνθρωποι που διακόπτουν την κοινωνία, αλλά προσέξτε, αλλά και από σχισμάτων και μερισμούν σπούδασαν, ρίσαστε την Εκκλησία. Δηλαδή γλίτωσαν την Εκκλησία, γλιτώνουν την Εκκλησία από μερισμούς και από σχίσματα. Του τέστην βγαίνει αβίαστα το συμπέρασμα ότι αυτοί που διακόπτουν την κοινωνία είναι άξιοι τιμής και προστατεύουν την Εκκλησία από σχίσματα, αλλά ποιοι δημιουργούν σχίσματα? Αυτοί που μνημονεύουν τους αιρετικούς. Δεν υπάρχει επιτίμηση για αυτούς που δημιουργούν σχίσμα μέσα στην Εκκλησία? Ας μας απαντήσουν αυτοί που λένε ότι δεν υπάρχει επιτίμιο. Αν το ένα είναι άξιο τιμής, το άλλο δεν είναι άξιο κατακρίσεως. Ακριβώς. Και μάλιστα ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος έλεγε ότι αυτός που σχίζει την Εκκλησία δεν τον ξεπλένει ούτε αίμα μαρτυρίου. Λοιπόν, το ότι δεν έχει επιτιμηθεί κανένας, το έχουν πει και αυτό το είπε ο Πάτερ Ευγένιος πάλι. Έχει επιτιμηθεί και αυτό το βλέπουμε από την προς Ρουφινιανών επιστολή του Μεγάλου Αθανασίου. Άλλες περιπτώσεις υπάρχουν. Αλλά αυτή είναι πιο χτυπητή. Και μάλιστα λένε ότι ο κοινωνών ακοινωνεί το δεύτερος κανόνας της Αντιοχείας Συνόδου, ο κοινωνών ακοινωνεί το ακοινώνητος έστε, ότι αναφέρεται σε καταδικασμένους αιρετικούς. Σε αυτό έχουν δίκιο που το λένε, γιατί έτσι το εξηγούν οι ερμηνευτές των κανόνων, αλλά όμως οι πατέρες, η πράξη των πατέρων, το consensus patrum, η πράξη των πατέρων και η συμφωνία των πατέρων, δείχνουν ότι όχι μόνο δεν είχαν καμία κοινωνία με τους ακατακρίτους, με τους αιρετικούς που κατακρινόταν, αλλά και με τους ακατακρίτους. Και εδώ θα πούμε και κάτι το οποίο βγαίνει αβίαστα από τους κανόνες. Ο 15ος κανόνας μιλάει για διακοπή κοινωνίας με τον επίσκοπό σου, ο οποίος επίσκοπος έχει ιεροσύνη. Δεν μπορείς να διακόψεις κοινωνία με κάποιον που δεν έχει ιεροσύνη. Εννοείται ότι κάποιος που έχει χάσει την ιεροσύνη του, κάποιος που έχει καταδικαστεί συνοδικά, δεν μπορείς να έχεις κοινωνία μαζί του. Αυτό είναι εύκολα παραλείπτεται, γιατί είναι ευκόλως εννοούμενο αυτό. Διακόπτουμε την κοινωνία με κάποιον που έχουμε κοινωνία. Του τέστην με τον επίσκοπό μας, ο οποίος επίσκοπός μας, αφού τον μνημονεύουμε, είναι κανονικός επίσκοπος. Δεν μπορείς να διακόψεις την κοινωνία με κάποιον που δεν είναι κανονικός επίσκοπος. Δηλαδή, και να το κάνουμε ακόμα πιο λιανά, δεν μπορείς να διακόψεις την κοινωνία με τον Πάπα, που δεν έχουμε κοινωνία. Έτσι. Και ο αγώνας μας είναι εναντίον των αιρετικών επισκόπων, οι οποίοι είναι μεν ορθόδοξοι, ψηλό το όνομα, ονόματι,
αλλά όμως διδάσκουν αιρέσεις. Γι' αυτό και ο 15ος κανόνας, ο οποίος είναι μια επιτομή των άλλων κανόνων που έχουμε πει, λέει ότι όταν ο επίσκοπός σου τι εννοεί? Αυτός που μνημονεύεις, με αυτόν που έχεις κοινωνία, το κανονικό σου επίσκοπος διδάσκει αίρεση γυμνή την κεφαλή, επεκκλησίες, τότε δεν είναι επίσκοπος, πάβει πλέον να είναι επίσκοπος, όχι λόγω της ιεροσύνης του, γιατί λέει ότι πρέπει να του διακόψει την κοινωνία προς συνοδικής διαγνώσεως. Δηλαδή, προτού γίνει σύνοδος να το καθαιρέσει, εσύ πρέπει να διακόψεις την κοινωνία. Και πού το βλέπουμε αυτό? Ένα γρήγορο παράδειγμα, το έχουμε με τους Κωνσταντινοπολίτες, όταν ο Νεστόριος. Όχι, να πω πρώτα της Παναγίας μας, γιατί για τους επιβέκο μάρτυρες, η κυρία Θεοτόκος πώς χαρακτηρίζει τους Λατινόφωνους? Θα το πούμε και αυτό. Όταν ο Νεστόριος, λοιπόν, να πείτε αυτό, να πω αυτό και να πείτε. Όταν ο Νεστόριος κήρυξε αυτή την αίρεση και είπε ότι μην λέτε την Παναγία Θεοτόκο αλλά Χριστοτόκο, τότε διέκοψαν πάρα αυτά την κοινωνία οι Κωνσταντινοπολίτες και επενέθηκαν από τον Άγιο Κύριο Αλεξανδρίας που το κάνανε. Να θυμηθώ γιατί προημερών εορτάσαμε τον Άγιο Υπάτιο στους Ρουφιανές. Όταν έμαθε ότι ο Πατριάρχης ο νέος, το Πεδέρο 428, άρχισε να κηρύττει ότι η Παναγία μας δεν είναι Θεοτόκος, Χριστοτόκος, έπαυσε το μνημόσυνο. Του έστειλε το έμαθε ο Πατριάρχης και του έστειλε τον Επίσκοπο Ευλάλιο. Και του λέει, τι δεν μνημονεύεις, Πάτη, δεν μπορεί να σε καθαρέσει. Και του απαντάει, εφόσον άστημα και κακόδοξα, δεν το μνημονεύω και διέκοψε την κοινωνία. Αυτό θέλω να πω. Θέλω να πω κάτι. Αναφέρει ο 15ος Ιερός Κανόνας περί ψευδεπισκόπων. Το ψευδεπισκόπων δεν έχει την έννοια ότι χάνει την ιεροσύνη του. Όπως το ψευδοδιδάσκαλος, εννοείται ότι παρότι είναι διδάσκαλος, διδάσκει το ψεύδος, έτσι και ο ψευδεπίσκοπος, παρότι είναι επίσκοπος, διδάσκει το ψεύδος. Δεν σημαίνει ότι πάβει να είναι επίσκοπος. Αλλά και είπαμε ότι η ερμηνευτική αρχή εκ του όλου το μέρος αποδεικνύει ότι ο επίσκοπος, ο αιρετικός, χάνει την ιεροσύνη του μετά από συνοδική απόφαση. Όλες οι οικουμενικές σύνοδοι αυτό λένε. Πόσες φορές, Πάτερ Ευγένη, το ψευδοδιδάσκαλο Νεστόριο το χαρακτηρίζει ο Κελαστίνος, ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας, 40. Ευχαριστώ, κάτι μου θύμισες, ότι υπάρχει μια επιστολή της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου που λέει ότι επάυσαμε και της διδασκαλίας και του επισκοπικού αξιώματος τον Νεστόριο. Η Σύνοδος τον έπαυσε. Αυτό ερμηνεύει το ψευδοεπίσκοπος και ψευδοδιδάσκαλος του 15ου Ιερού Κανόνος. Πριν την καθαρσή του, πόσες φορές τον αποκαλούν οι επιστολές του Αγίου Κελεστίνου, του Αγίου Κυρίλλου Πατριάρχου, Ευλαβέστατο, αν θυμούμε καλά, 79. Αν θυμούμε καλά, 79. Αν θυμάμαι. Πλησιάζουν στις 50 φορές. Δεν το θυμάμαι, νομίζω είναι περισσότερο. Και μετά την καθαρσή του είναι ασεβέστατος. Υπάρχουν λοιπόν οι δυνητιστές, λένε ότι υπάρχουν και κάποιοι καλοί μνημονευτές, οι οποίοι έχουν καλό φρόνημα. Το φρόνημα αποδεικνύεται από ποιον μνημονεύεις και από όταν ομολογείς. Εμείς έχουμε πει πολλές φορές ότι ναι, υπάρχουν καλοί ιερείς, οι οποίοι έχουν καλές απόψεις και καλό φρόνημα με ποια είναι, ότι αναγνωρίζουν ότι ο οικουμενισμός είναι πανέρεση, ότι είναι αιρετικοί όλοι αυτοί, ότι όλα αυτά για το κολυμπάρι, και αναγνωρίζουν την κατάσταση και είναι αντίθετοι σε αυτό. Και μακάρι για αυτούς τους ανθρώπους ευχόμαστε να βοηθηθούν και με αυτά που λέμε και να συμπορευτούμε, όπως είχαμε πει και στο Αωρεόκαστρο που είχαμε βγάλει την ανακοίνωση αυτή, να συμπορευτούμε όλοι μαζί σε αυτόν τον αγώνα. Όμως θα πρέπει πλέον, μετά από 6 χρόνια που έχει γίνει αυτή η σύνοδος, η ψευδοσύνοδος στο κολυμπάρι, να καταλάβουν οι άνθρωποι ότι όταν μνημονεύεις έναν επίσκοπο, ταυτίζεσαι απόλυτα με την πίστη του. Και ότι πλέον δεν μπορούμε να έχουμε κοινωνία, γιατί και εμείς κάναμε πάρα πολλές οικονομίες. Με ποια έννοια? Όπως λέει ο Άγιος Θεόδωρος ο Στοδίτης, αυτούς που δεν έχουν διακόψει ακόμα την κοινωνία, αλλά πηγαίνουν σε άλλες εκκλησίες, τους λαϊκούς, και δεν κοινωνούν, να τους δέχεστε για να μπορέσουν να ξεφύγουν από την αίρεση, έτσι ώστε να καταλάβουν ποια είναι η αίρεση και να μπορέσουν να έρθουν στην ακρίβεια. Η οικονομία όμως που επικαλούνται οι δυνητιστές, και κυρίως ο πατήρ Θεόδωρος ο Ζήσης, δεν είναι κυβέρνηση της Εκκλησίας. Είναι μια προσωρινή λύση, ας το πούμε έτσι, για να μπορέσει ο κόσμος να συνειδητοποιήσει ότι υπάρχει αίρεση, ότι υπάρχει μολυσμός
και ότι ο άνθρωπος όταν βρίσκεται μέσα στην αίρεση δεν σώζεται. Τώρα, εδώ ήθελα να απαντήσω σε μια ερώτηση που γίνεται, να με συγχωρέσετε λιγάκι, που έχει γίνει, νομίζω είχα ένα χαρτί εδώ πέρα. Είχα τις ερωτήσεις. Λοιπόν, αυτό είναι που είχαμε πει για την εκκλησιολογία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε αν δεν έχουμε ιερείς, πώς θα κάνουμε τα μυστήρια, πώς θα κοινωνήσουμε και όλα αυτά. Εδώ το έχουμε απαντήσει πολλές φορές, αλλά θα πρέπει εδώ να κάνουμε μια επέμβαση, την οποία την έχουμε συζητήσει πολλές φορές εδώ με τους πατέρες. Θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι η Εκκλησία δεν είναι η οργάνωσή της. Δεν είναι το κτίριο, ο ναός, δεν είναι η θεσμική εκκλησία έτσι όπως την έχουμε γνωρίσει εμείς. Δηλαδή, μακάρι η οργάνωση της εκκλησίας, δηλαδή έτσι όπως είναι οργανωμένη, να συμβάδιζε μαζί με την Ορθοδοξία και το Ορθόδοξο φρόνημα. Όμως γνωρίζουμε από τους 3 πρώτους αιώνες ότι η εκκλησία τότε που ήταν σε εισαγωγικά ανοργάνωτη, δηλαδή ότι η εκκλησία βρισκόταν μέσα στις κατακόμβες και ήταν διωκόμενη, δεν είχε αυτά τα λειτουργικά και αυτό το συστημικό το οποίο αναγνωριζόταν με αυτόν τον τρόπο. Η Εκκλησία αναγνωρίζεται πάντοτε με αυτό που είπε ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ότι η της Εκκλησίας η συν της αληθείας και η της αληθείας η συν της Εκκλησίας. Αυτό είναι το γνώρισμα των Ορθοδόξων. Δεν είναι το γνώρισμα της οργανώσεως και να το δούμε αυτό και με τους παπικούς, οι οποίοι όταν αποκόπηκαν από το σώμα της Εκκλησίας, ναι μεν κράτησαν την οργάνωση που είχαν ως δυτική εκκλησία συσσαγωγικά, αλλά όμως χάνοντας την ορθοδοξία τους και την πίστη τους, καταντήσαν αιρετικοί. Τώρα, αυτό είναι που μπερδεύεται ο κόσμος. Μπερδεύεται με την οργάνωση της Εκκλησίας. Βλέπει ότι που υπάρχουν οι ιερείς, βλέπει που υπάρχουν οι επίσκοποι, βλέπει όλες αυτές τις πανηγύρεις και μπερδεύεται με αυτό και λέει, μα θα βγούμε έξω από την Εκκλησία. Αυτή είναι εκτός Εκκλησίας. Γι' αυτό και ο κανόνας λέει, ο 15ος λέει πολύ ωραία και πολύ ξεκάθαρα, ότι όχι μόνο αυτοί που διακόπτουν την κοινωνία με τον αιρετικό δεν βγαίνουν εκτός Εκκλησίας, όχι μόνο δεν δημιουργούν σχίσμα, όχι μόνο δεν κάνουν μερισμούς μες στην Εκκλησία, αλλά προστατεύουν την Εκκλησία και από τους μερισμούς και από τα σχίσματα. Οπότε, οπότε εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε ότι η Εκκλησία σώζεται εκεί που υπάρχει η Ορθοδοξία. Λοιπόν, και βλέπουμε από το 5ο στιχηρό του πρώτου ήχου στον Εσπερινό που ψάλνουμε, ότι στήριξον Ορθοδοξία τη Εκκλησία σου Χριστέ. Η Ορθοδοξία είναι το δόγμα της Εκκλησίας μας. Δεν είναι η Εκκλησία μας η Ορθοδοξία, είναι το δόγμα της Εκκλησίας. Πρέπει να κάνουμε αυτό το διαχωρισμό. Όταν το δόγμα λοιπόν πάσχει, βγαίνουμε εκτός Εκκλησίας. Και όταν δεν είμαστε Ορθόδοξοι, βγαίνουμε εκτός Εκκλησίας. Οπότε, διατηρώντας το δόγμα μας, με ποιον τρόπο? Με το να μην μνημονεύουμε τους αιρετικούς επισκόπους, βρισκόμαστε μέσα στην Εκκλησία, ακόμα και αν μας καταλογίζουν ότι είμαστε εκτός Εκκλησίας. Το ίδιο όμως έγινε με τον Άγιο Μάξιμο, όταν του λέγανε εσύ σε ποια Εκκλησία. Αυτό ήθελα να πω. Πες το. Όχι, ανάφερε. Τίποτα. Και τα 4 πατριαρχία όλα έχουν ενωθεί μαζί μας. Όλα τα πατριαρχία. Με ποια Εκκλησία είσαι? Και λέει η Εκκλησία είναι η ορθή ομολογία. Αν έχετε ενωθεί ορθά, βεβαίως και θα συμμετέχω σε αυτό που έχει γίνει καλός. Εάν όμως δεν έχετε ενωθεί στην ορθή πίστη, πώς τότε θα ενωθούμε μαζί σας? Να πω κάτι. Και το ένα κόμμα το ίδιο κατηγόρησε και τον Όσιο Θεόδωρο το Στουδίτη, ότι προκαλεί σχίσμα. Και λέει δεν προκαλώ εγώ το σχίσμα. Το σχίσμα προκαλείται όταν υπάρχει κανονικό παράπτωμα ή αν εκφεύγεις από την ορθή πίστη. Τότε δημιουργείται σχίσμα. Γι' αυτό και μερικοί, γι' αυτό και μερικοί που θέλουν, όπως ο πατήρ Παΐσιος που λέει, και τι θα κάνουμε, θα μείνουμε χωρίς επισκόπους? Βλέπετε λοιπόν, εδώ είναι ο επισκοποκεντρισμός, ο παπισμός σε όλο το μεγαλείο. Δηλαδή θα σώσουμε την Εκκλησία εμείς, γιατί αν δεν έχουμε επισκόπους, πρέπει να κάνουμε επισκόπους για να σώσουμε την Εκκλησία. Μα ποτέ δεν είπε κανένας Άγιος να κάνουμε επισκόπους για να σώσουμε την Εκκλησία. Είπε η ορθή ομολογία. Και εδώ λέμε και το Κυριακόν, που λέει ο Κύριος ότι όπου 2 και 3 στο εμόν όνομα συνηγμένοι, εκεί είναι το μέσο αυτόν.
εκεί θα είμαι και μεταξύ τους. Αλλά θα πω και κάτι άλλο το οποίο μπορεί να φανεί σε κάποιους λίγο ακραίο, αλλά δεν είναι καθόλου ακραίο. Στην Αποκάλυψη βλέπουμε στο 12ο κεφάλαιο, όταν καταφεύγει η Εκκλησία στα όρη και στα βουνά για να σωθεί η Εκκλησία, ποια είναι η Εκκλησία, ποιοι θα είναι? Θα είναι οι επίσκοποι που θα πάρουν τους αυτούς και θα φύγουν με τις επισκοπές τους στην ερημία για να σωθούν? Θα είναι το μικρό πρίμνιο, έτσι, που θα φεύγει και χωρίς ιερείς, και αυτή όμως θα είναι η Εκκλησία, η εν ερήμο, η καταδιωκόμενη, η εν κατακόμβες, η κατακομβική Εκκλησία, και εκεί θα υπάρχει το πλήρωμα της χάριτος και η σωτηρία. Γι' αυτό λοιπόν όλες αυτές οι σοφιστίες ότι πρέπει να κάνουμε επισκόπους για να κρατήσουμε την Εκκλησία, αυτό είναι μεγάλη βλασφημία, γιατί δεν κρατάμε εμείς την Εκκλησία. Είναι ενάντια στους ιερούς κανόνες. Εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Να παραμείνουμε στην Εκκλησία και από εκεί και πέρα αφήνουμε τον Κύριο να δράσει μέσα στην Εκκλησία του. Είναι Εκκλησία του, δεν είναι Εκκλησία μου, ούτε Εκκλησία του Πατέρ Ευγένιου, ούτε του Πατέρ Αλίπιου, ούτε του Γιώργου, ούτε του Κώστα. Είναι Εκκλησία του Χριστού. Εμείς είμαστε μέλη της Εκκλησίας που προσπαθούμε να κρατηθούμε μέσα στα όρια της Εκκλησίας για να σωθούμε. Θα αναλάβει αυτό το έργο ο Κύριος. Ο Κύριος αναλαμβάνει την σωτηρία της Εκκλησίας. Και εδώ θα επαναλάβω αυτό που είπε ο Πατέρ Ευγένιος με τη Σύνοδο της Ιερίας που είχε γίνει τότε. Πολλοί επίσκοποι είχαν μπει μέσα στην αίρεση, είτε από φόβο, όπως είπε, είτε από... Δεν υπήρχε κάποιος επίσκοπος Ορθόδοξος. Όμως δεν είπαν οι Ορθόδοξοι τώρα θα χειροτονήσουμε επισκόπους, να κάνουμε επισκόπους για να αναστήσουμε την Εκκλησία. Καταρχήν δεν είναι πρεσβευτές ακύρων μυστηρίων. Το πρώτο βασικό. Αυτό αποδεικνύεται από την 7η Οικουμενική Σύνοδο. Όχι. Η 7η Οικουμενική Σύνοδο δέχθηκε την ιεροσύνη κατά ακρίβεια των οικονομάχων, της πρώτης φάσης βέβαια. Λοιπόν, και αυτό αποδεικνύεται από περίτρανες αποδείξεις. Στην συγκρότηση Συνόδου του 786, ένα χρόνο πριν την Νίκαια, είχε συγκροτηθεί η Σύνοδος στην Κωνσταντινούπολη, στο Ναό των Αγίων Αποστόλων. Οι επίσκοποι, κάποιοι από τους επισκόπους, οι οποίοι ήταν οικονομάχοι, δημιουργήθηκαν αναταραχές από το λαό, συμμετείχαν και αυτοί σε αυτές τις αναταραχές, δημιούργησαν παράσυναγωγές και τους απειλεί ο Πατριάρχης Άγιος Ταράσιος Κωνσταντινούπολης και του λέει: προσέξτε, υπάρχει Ορθόδοξος επίσκοπος. Θα σας καθαιρέσω. Υπάρχει κείμενο στα πρακτικά, ένα έτος πρώτης συγκροτήσεως. Λοιπόν, διαλύθηκε η Σύνοδος, αλλά αυτό το επιτίμιο που τους επισύει ο Άγιος Ταράσιος αποδεικνύει την ύπαρξη κατά ακρίβεια ιεροσύνης των οικονομάχων προ της 7ης Οικουμενικής Συνόδου. Και να υπενθυμίσω στους αδελφούς ότι στα πρακτικά των συνόδων. Γιατί μας έκανε παρατήρηση εδώ πέρα ότι δεν φαίνεσαι πατέρα. Κυρία Πεύκου. Εντάξει. Επειδή είναι πόντια πρέπει να μην τα βάλουμε με τους πόντιους. Αυτά που λέμε, όχι τώρα. Στα πρακτικά των συνόδων θα αναφερθώ έτσι περιφραστικά γιατί δεν θυμούμαι ακριβώς. Αναφέρουν αυτοί οι 338 πατέρες το έτος 754 το εξής. Σήμερα σωτηρία απαντεί το λαό γέγονε, οι εικόνες, οι συν είδωλα. Ακούστε, οι εικόνες είναι είδωλα. Ή θα αρθώνται υψηλά να μην προσκυνώνται από το λαό, ή θα καταστρέφονται. Βλέπετε. Ναι, μας είπαν να κάνουμε και μια εκπομπή για την κάρτα του πολίτη, για να αφυπνιστεί ο κόσμος και για αυτά που έρχονται. Οπότε το κρατάμε αυτό. Θα κάνουμε μια ξεχωριστή εκπομπή για αυτά τα θέματα, γιατί τώρα θα μιλήσουμε για άλλα θέματα πιο θεολογικά και θα μιλήσουμε για μια άλλη φορά για αυτό το θέμα. Και λίγα δευτερόλεπτα. Είχαν έρθει το έτος 2000 κάποιοι προσκυνητές γνωστοί μου. Και πήγαμε εκεί στην Καψάλα, στα εισόδια, καλοκαίρι, ήταν ο Παπαθεοδόρητος. Λέει ο προσκυνητής ο λαϊκός: Παπαθεοδόρητε γέροντα, εμείς οι νεομερολογίτες γνωρίζουμε και δεν το συζητάμε πλέον. Ο οικουμενισμός είναι παναίρεση, όμως δεν πρέπει να περιμένουμε να μην αποτυχιστούμε, να μην πάψουμε κοινωνία μαζί τους μέχρι να ενημερωθούν πιο πολλοί πιστοί. Αν διακόψουμε την κοινωνία και αποτυχιστούμε, θα βρεθούμε έναντι των πολλών να είμαστε μικρό πίμνιο, λίγοι. Και γυρίζει λοιπόν αμέσως ο Παπαθεοδόρητος και του λέει: εσείς οι νεομερολογίτες έχετε το δόγμα της ενότητος πάνω από το δόγμα της αληθείας. Και παθαίνουμε, λέει, παθαίνετε αυτό που έπαθαν και οι παπικοί. Στις πρώτες παρεκτροπές
του Πάπα, αντί να διαμαρτυρηθούν, τα άφησαν και φτάσανε εκεί που φτάσανε. Δεν μιλάμε, να είμαστε ενωμένοι, οι κακώς εννοουμένοι υπακοοί και καταλήγουμε να φτάσουμε εκεί να γίνουμε εχθροί του Θεού. Η Παναγία μας τι είπε, όταν ερχόντουσαν ο στρατός με οι απεσταλμένοι, οι επίσκοποι, με τους ιερείς, έρχονται εχθροί του Υιού μου και μου. Είναι γνωστό αυτό. Ναι. Πώς χαρακτήρισε τους Λατινόφρονες. Έχω μια προσωπική ερώτηση, γιατί μου το λένε πάρα πολλές φορές. Αυτό θα μου επιτρέψουν οι πατέρες να το πω. Έτσι. Ναι, Γιατί λέει, έχω ακόμα το όνομα Λαβριώτης και γιατί λέει ονομάζομαι Γέροντας. Εντάξει, το έχουν πει πολλές φορές και με έχουν κατηγορήσει για αυτό το θέμα. Δεν θέλω να μιλάω για αυτά. Αλλά Λαβριώτης είναι το όνομά μου διότι έγινα εκεί μοναχός. Με διώξανε παρανόμως, χωρίς να απολογηθώ. Έγινε δικαστήριο χωρίς να είμαι εκεί πέρα. Είναι παράνομη η εξουσία μου και ως προϊστάμενο, ως γέροντα δηλαδή, και ως Λαβριώτης από το μοναστήρι. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπορώ να αποποιηθώ την ιδιότητά μου ως γέροντα, γιατί ήμουνα μέσα στη γεροντεία της Λαύρας. Από το 2010 εκλέκτηκα, έγινε εκλογή μου κανονικός, την αποδέχτηκε η Ιερά Κοινότητα και αντικανονικά με έβγαλαν από εκεί. Ναι, από εκεί και πέρα δεν μπορώ να δεχτώ, να αρνηθώ ούτε την μοναχική μου ιδιότητα ως Λαβριώτης, ούτε τη μοναχική μου ιδιότητα ως γέροντα. Εντάξει, το ότι όταν εκλέκτηκα, ήμουν 36 χρονών, αυτό δεν σημαίνει κάτι. Κάτι το οποίο αφού με εκλέξαν, τι να κάνω. Ήταν κάτι το οποίο... Οπότε γι' αυτό το λόγο εντάξει, και συγγνώμη που το αναφέρω, αλλά επειδή το έχουν πει πολλές φορές και το ανέφερε κάποιος, για να μην το... Λοιπόν, οπότε αν κάνουμε μια σούμα όλα αυτά τα πράγματα, βλέπουμε ότι ο μοναδικός τρόπος αντιμετωπίσεως της αιρέσεως, του οικουμενισμού και για να παραμείνουμε μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, είναι να διακόψουμε την κοινωνία με όλους τους αιρετικούς, είτε αυτοί είναι κάποιοι επίσκοποι οι οποίοι έχουν υπογράψει όλοι, αλλά και ακόμα αυτούς που δεν δέχονται τη Σύνοδο της Κρήτης στα λόγια, την έχουν υπογράψει όμως και κοινωνούν με αυτούς, όπως και οι ιερείς, και με αυτούς διακόπτουμε την κοινωνία, διότι και αυτοί βρίσκονται μέσα στον οικουμενισμό. Και είναι αυτό που είπε ο Πατέρ Ευγένιος, που ήθελα να αναφέρω και εγώ, με τον Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή, όταν τρεις επίσκοποι του είπανε, μα και εμείς τα αυτά πιστεύουμε με σένα, και τους ρώτησε ο Άγιος Μάξιμος, μα έχετε υπογράψει τον τόμο. Το κάναμε αυτό, λέει, από ανάγκη για να μην μας εκδιώξει ο αυτοκράτορας και χάσουμε τη ζωή μας. Και τότε είπε ότι εγώ παρόλα αυτά δεν κοινωνάω μαζί σας. Και σε μια άλλη περίπτωση είπαν με το εσύ Μάξιμο να μην κοινωνείς μαζί μας με τους μονοθελίδες, μεγάλη τη φωνή σε όλη την αυτοκρατορία, λες να κάνουμε το ίδιο. Ακριβώς. Η πράξη είναι αυτή που μετράει και έχει συνέπεια και όχι τόσο τα λόγια. Ναι, γιατί μας έκαναν και άλλη μια ερώτηση, η οποία λέει ότι όταν ο ιερέας αποτυχίζεται, αν θα πρέπει να επιτρέπει να εισέρχονται μέσα στο ναό του οι οικουμενιστές. Λοιπόν, κανονικά όταν ο ιερέας αποτυχίζεται, δεν πρέπει να εισέρχονται στον ναό του οι οικουμενιστές. Εκεί μπορεί να κάνει μια οικονομία άχρη καιρού και να τους πει ότι σας δεχόμαστε, αλλά δεν θα πηγαίνετε σε άλλους ναούς. Όχι παμφωτερή. Δηλαδή, άμα έχει αιρετικό φρόνημα δεν επιτρέπει. Ναι, όταν ο ιερέας αποτυχίζεται και το πίμνιό του πηγαίνει στο ναό. Αυτό ήταν. Όταν πηγαίνει στο ναό. Ναι, θα πρέπει να τους εξηγήσει, αφού είναι στο ναό του και είναι προϊστάμενος, θα πρέπει να τους εξηγήσει ότι δεν πρέπει να πηγαίνετε στους άλλους ναούς και να έρχεστε και εδώ. Εδώ έχουμε κάνει αποτύχηση, δεν μπορείτε να πηγαίνετε και εδώ και εκεί. Ή θα διαλέξετε, δεν σας διώχνουμε, ή θα πηγαίνετε εκεί ή θα πηγαίνετε εδώ. Πάνω στις εορτές αυτές, λέει, πρόσφατα το είδα, στον Άγιο Νήσης, εορτή εστίν ομολογία Ορθοδόξου πίστεως και επίγνωσης αληθείας. Κρατήστε το αυτό, τα λόγια του Αγίου Γρηγορίου Νήσης. Ναι. Ομολογία πρώτα, Ορθοδόξου πίστεως. Εδώ μας ρωτήσανε πώς καταλαβαίνει, εντάξει, αν έχει κλείσει για το μοναχισμό, το αφήνουμε στο τέλος. Ναι. Για το κοινό Πάσχα το 25, ποιοι πιέζουν για αυτό? Ποιος θέλει να απαντήσει σε αυτό? Κοιτάξτε, αυτό πιέζει φυσικά ο Πάπας, ο οποίος είναι προϊστάμενος του Βαρθολομαίου. Ο Βαρθολομαίος είναι υφιστάμενος του Πάπα. Και της νέας τάξης πραγμάτων, όπως είναι και υφιστάμενος της CIA
Έτσι τα λέμε ξεκάθαρα, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα, έτσι κι αλλιώς. Ναι, ακριβώς. Είναι τάξη πραγμάτων την οποία εξυπηρετεί πλέον το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως. Και όχι μόνο την εξυπηρετεί, όχι μόνο την προωθεί, αλλά την έχει εγκαθιδρύσει και μέσα στην Εκκλησία, γι' αυτό και διακόψαμε την κοινωνία μαζί. Τη φύτευσε, την ποτίζει. Έτσι. Θέλω να προσθέσω εδώ ότι το 2025 κατά πάσα πιθανότητα δρομολογείται ένωση, όχι μόνο για την εορτή του Πάσχα, αλλά ένωση μεταξύ Δυτικής και Ανατολικής και Παπικής Εκκλησίας. Θα μνημονεύεται ο Πάπας από το φανάρι και ενώ θα παραμείνει το ανατολικό τυπικό, δηλαδή δεν θα αλλάξει κάτι στην Ορθοδοξία, ό,τι κάνουν οι Ιουνίτες, το ίδιο θα γίνει. Και μέσω του Πατριάρχου Βαρθολομαίου, εφόσον θα μνημονεύει τον Πάπα, θα κοινωνούμε κι εμείς με τον Πάπα. Και της αρχής το συγκοινωνούν το δοχείο. Ναι. Αυτό είναι γνωστό. Δεν θα αλλάξει κάτι όμως, επαναλαμβάνω, τα πράγματα θα συνεχίσουν ως έχουν, με τη μόνη τεράστια ειδοποιώ διαφορά ότι θα μνημονεύεται ο Πάπας στα Ιερά Δίπτυχα. Εντάξει, να μην εστιάζουμε μόνο δηλαδή στην αλλαγή για το Πάσχα, για το συνοδασμό του Πάσχα. Εδώ τώρα θέλω να πούμε τώρα αυτή την κακοδόξη, την κακόδοξη αιρετική και διαβολική θέση του δυνητισμού, που λένε οι πατέρες, κατά τα άλλα αγαπητοί πατέρες, ας πούμε, ότι είναι διαμετρικός ο κανόνας και ότι υπάρχουν και καλοί οικουμενιστές. Οι καλοί οικουμενιστές λοιπόν που υπάρχουν, στυλ Βολουδάκη και ορθοδόξου τύπου, και έτσι και μόρφου, τι μας είπε ο Βολουδάκης? Ο Βολουδάκης, ο πατήρ Βασίλειος, ο οποίος είναι ο μαέστρος της εφημερίδας ορθοδόξου τύπου, που δυστυχώς ενώ συμπορευόμασταν μέχρι το 16 με τον ορθόδοξο τύπο, μετά γίνανε και αυτοί δυνητιστές και αλλάξανε. Τι μας είπε ο πατήρ Βασίλειος ο Βολουδάκης, και το είπε δημοσία? Είπε ότι εμείς, ακόμα και ένωση να κάνουμε με τον Πάπα το 25, εμείς θα παραμείνουμε μες στην Εκκλησία και δεν θα φύγουμε και δεν θα σταματήσουν τη μνημόνευση του τέστην. Βλέπετε λοιπόν ότι η εκκλησιολογία τους είναι παπική, είναι επισκοποκεντρική, δεν έχει καμία σχέση με την ορθόδοξη εκκλησιολογία, δεν έχει καμία σχέση με αυτό που έλεγε ο Άγιος Βασίλειος στις επιστολές του προς τον Πάπα Ρώμης τότε που ήταν ορθόδοξος, που βοηθήστε μας, πηγαίνουμε και κάνουμε τις ακολουθίες μας στα βουνά και στα φαράκια και ενοπές της γης, το οποίο το έλεγε και ο Άγιος Αθανάσιος, το οποίο το έλεγε και ο Άγιος Θεόδωρος ο Στοδίτης και ο Άγιος Μάξιμος και όλοι αυτοί. Δεν έχουν καμία σχέση πλέον με τους Αγίους, αλλά ακολουθούν την αιρετική εκκλησιολογία του Πάπα, της παπικής προελεύσεως εκκλησιολογία, η οποία λέει ότι αν δεν μνημονεύεις τον επισκοπό σου, Ζιζιούλας, έτσι, αν δεν μνημονεύεις τον επισκοπό σου, δεν έχεις μυστήρια, βγαίνεις εκτός εκκλησίας. Εμείς είπαμε ότι η μνημόνευση είναι αναγκαία, όπως λέει και ο 13ος και ο 14ος και ο 15ος κανόνας του πρώτου του μέρους της Πρωτοδευτέρας Συνόδου, αλλά όταν ο επίσκοπος ορθοτομεί το λόγο της αλήθειας, όταν δεν τον ορθοτομεί, κάνουμε αυτό που κάνανε οι Άγιοι Πατέρες. Οπότε βλέπουμε λοιπόν ότι πλέον αυτό που μας λέγανε για κόκκινες γραμμές, ότι η κόκκινη γραμμή είναι το κοινό ποτήριο, την περάσανε αυτή την κόκκινη γραμμή. Δεν υπάρχει κόκκινη γραμμή. Η κόκκινη γραμμή κατά τους Αγίους Πατέρες είναι η συμπροσευχή. Είναι το φρόνημα. Όν το φρόνημα προστρεφόμεθα, όπως έλεγε ο Άγιος Βασίλειος και ο Μέγας Αθανάσιος, ναι, τούτους και την κοινωνία προσήκην φεύγει. Είναι αυτό, όν το φρόνημα προστρεφόμεθα, τούτους και την κοινωνία προσήκην φεύγει, είναι ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο που κάνει μία ο πατήρ Ευγένιος πάλι στο βιβλίο του και το αναλύει με πάρα πολλές πατερικές ερμηνείες. Εμείς τώρα το λέμε, δεν έχουμε τα βιβλία να σας αναφέρουμε πού και πώς, λέμε ποιοι πατέρες το λένε. Και υπογεγραμμένο με χιλιάδες αίματα μαρτύρων, όπως και επί 10 μάρτυρες. Ναι. Η δε Λαβρέωτης που συλλειτουργήσε, να το πω την παρένθεση, είναι η τυμπανία η γνωστή. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλη η εκκλησιαστική παράδοση μας λέει καμία κοινωνία με τους αιρετικούς, τους ακαθαίρετους αιρετικούς, όποιος κοινωνεί με αυτούς κρίνεται με την πίστη τους. Ο Άγιος Μάρκος στη Διαθήκη του Ευγενικός τι λέει? Ναι, ο Άγιος Μάρκος Εφές, ο Ευγενικός. Μετά τη Σύνοδο. Ναι, μετά τη Σύνοδο. Όλες οι γραφές, όλοι οι Άγιοι Πατέρες, όλοι οι ιεροί κανόνες να φεύγουμε την κοινωνία των κακοδόξων. Και δεν τους ήθελε τους Λατινόφωνες στην κηδεία του, παρακαλώ. Ναι. Τώρα, ερχόμαστε σε ένα λειτουργικό θέμα. Όταν υπάρχουν αποτυχισμένοι με μία αποτυχισμένο σε μια οικογένεια, τι συμβαίνει? Το έχεις πει, Γέροντα. Το έχω πει, αλλά δεν πειράζει, να πατήσουμε. Τόσες φορές το έχεις πει. Το έχω ακούσει και στη Ρουμανία που είχαμε πάει 2 φορές μαζί.
εκείνο τον Χαρίτωνα. Εσύ απαντήσεις κάθε φορά. Κοιτάξτε να δείτε, όντως είναι ένα πρόβλημα. Να μην πάρουμε τώρα το τι θα κάνουμε, να πάμε λίγο στο φρόνημα το αποτυχισμένο. Έτσι. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι μπαίνουμε σε έναν αγώνα. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Ο Χριστός μας είπε ότι και οι εχθροί αυτού, οι οικιακοί. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για να ομολογήσουμε την πίστη μας πολλές φορές θα πρέπει να έρθουμε σε απευθείας αντίθεση και σύγκρουση με τους δικούς μας. Είναι κάτι το οποίο φυσικά κανένας δεν θέλει από τον οποίο να το κάνει, αλλά για την αγάπη του Χριστού θα πρέπει να το κάνουμε. Και χθες μάλιστα είχα μια συνομιλία με κάποιον που έχει κάνει αποτύχηση εδώ στην Κρήτη, στα Χανιά, και μου έλεγε ότι εγώ δεν θέλω καμία σχέση πλέον με τη μητέρα μου, γιατί κάνει αυτό και κάνει εκείνο και πάει σε μεικτούς γάμους και πάει. Και έχει δίκιο. Ναι, έτσι πρέπει να είναι ο αποτυχισμένος που διακόπτει. Δεν πρέπει ούτε καν να συμπροσευχόμαστε. Κάποιες φορές πρέπει να κάνουμε κάποιες. Όταν έχει άγνοια ο άλλος, η Γραφή λέει: μην γίνουν πολύ δίκαιος να μην ασεβήσεις. Ακριβώς. Ναι. Πρέπει να κάνουμε κάποιες οικονομίες με κάποιους άνθρωπους που δεν γνωρίζουν και βλέπουμε ότι έχουν κάποια καλή διάθεση, έτσι ώστε να τους φέρουμε στην αποτύχηση και να τους φέρουμε στην. Όταν φυσικά κάποιος δεν θέλει να καταλάβει και δεν θέλει να αποκοπεί, τότε δεν μπορούμε να έχουμε μυστηριακή κοινωνία μαζί τους και δεν μπορούμε να κάνουμε και συμπροσευχή στην ουσία. Έτσι, δηλαδή δεν μπορούμε να συμπροσευχόμαστε ούτε στο τραπέζι μαζί του. Και αυτό θα σας πω ένα παράδειγμα με τον Πάτερ Νικόδημο στη Ρουμανία, που αυτό και μου το είπε μάλιστα αυτό πριν 3 χρόνια ο άνθρωπος. Όταν είχε πάει και εγκαταστάθηκε στη Ρουμανία μετά που είχε αποκοπεί, που είχε φύγει από το Άγιον Όρος, είπε στη μητέρα του ότι της εξήγησε ότι δεν πρέπει να πηγαίνει. Τον φιλοξενούσε εκεί πέρα, γιατί δεν είχε ακόμα πάει στο μέρος που έκτισε το κελί του, και τον φιλοξενούσε και της είπε ότι δεν μπορείς να πηγαίνεις στους ναούς που μνημονεύουν τους αιρετικούς, διότι είναι αιρετικοί, και της εξήγησε όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά η μητέρα του κάποια στιγμή, το Σάββατο, πήγε εξομολογήθηκε στον ιερέα της Ενορίας και την Κυριακή πήγε και κοινώνησε. Οπότε όταν γύρισε πίσω την Κυριακή το μεσημέρι, έφτιαξε φαγητό να φάνε, ας πούμε, και είπε ο Πάτερ Νικόδημος, λέει, εντάξει, λέει, φάει εσύ, εγώ θα φάω, λέει, αργότερα. Λέει, όχι, λέει, να φάμε μαζί, μα δεν μπορώ να φάω μαζί σου, της λέει. Ναι, γιατί δεν μπορώ να συμπροσευχηθώ. Λέει, για ποιο λόγο? Γιατί πήγες και κοινώνησες με τους εχθρούς μου. Με τους εχθρούς του Χριστού, της Παναγίας, και με αυτούς που μνημονεύουν τους αιρετικούς. Πώς θα μπορέσω να κάνω εγώ με σένα που είσαι αιρετική συμπροσευχή? Ακριβώς. Αφού της είχε πει τόσο και της είχε κάνει τόσες νοθεσίες, πώς θα μπορούσε να κάνει συμπροσευχή? Και φυσικά. Εξήντλησε όλα τα όρια, αλλά στεναχωρέθηκε η μητέρα του, αλλά όμως με αυτόν τον τρόπο κατάλαβε και όλα τι είναι η κοινωνία. Γιατί πολλές φορές βλέπετε ότι προσπαθούμε να δείξουμε την αγάπη μας με την επίοικια. Επίοικια έχουμε στη συμπεριφορά μας. Δεν θα συμπεριφερθούμε άσχημα να βρίσουμε και να συμπεριφερθούμε με άσχημο λόγο μπροστά στους άλλους. Θα το πούμε με ωραίο τρόπο ότι δεν μπορώ να έχω κοινωνία μαζί σου, διότι είσαι μέσα στην αίρεση. Αυτό είναι η πραγματική αγάπη. Να ανοίξουμε τα μάτια του άλλου, να καταλάβει ότι βρίσκεται στην απώλεια για να σώσουμε την ψυχούλα του. Και όχι για να μην τον κακοκαρδίσουμε, να μην τον στεναχωρέσουμε, να του πούμε εντάξει, δεν πειράζει, θα κάνω μια οικονομία, γιατί είναι κακό και για τη δική μας ψυχή. Και εμείς μολυνόμαστε με την κοινωνία αυτήν, και οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν ότι είναι λάθος και ότι βρίσκονται μέσα στην αίρεση και λένε εντάξει, άρα δεν τρέχει τίποτα, άρα μπορώ να πηγαίνω. Γι' αυτό λοιπόν η πραγματική αγάπη εκδηλώνεται με ευγενικό τρόπο, αλλά με την αποκάλυψη της αλήθειας σε όλη της την ευρύτητα. Όχι λίγο, έτσι, σε όλη της την έκταση. Ναι. Να ρωτήσω εγώ τον κύριο Γιώργο, τον αδελφό εδώ που είναι και πρόεδρος των Ορθοδόξων Αποτυχιστέντων και Αποτυχιζομένων Κριτών, για τα βιβλία σχετικά που σας ζητάνε. Για δώστε μας μια εικόνα, την απήχηση που έχουν αυτές οι ομιλίες, αν σας ζητάνε βιβλία του πατρός Ευγενίου. Πράγματι πάρα πολύ συγκινητικό. Είναι πολύ συγκινητικό αυτό που συμβαίνει με τα βιβλία, το ενδιαφέρον του κόσμου. Αν σκεφτούμε ότι πριν 6 χρόνια, γύρω από την Ψευδοσύνοδο δηλαδή, που είχαν πρωτοεκδοθεί αρκετά από τα βιβλία, δεν υπήρχε ενδιαφέρον για να μάθει ο κόσμος. Τώρα όμως το ενδιαφέρον είναι από όλα τα μέρη του κόσμου, Αυστραλία, Αμερική, Καναδά,
Όλη η Ευρώπη στέλνουμε συνεχώς τα βιβλία αυτά τα αντικουμενιστικά και όχι μόνο. Το συναξάρι του Γέροντα Λύπιου το ζητάνε πάρα πολύ για να διαβάσουν βίους Αγίων. Δηλαδή, με λίγα λόγια, είναι συγκινητικό το ενδιαφέρον του κόσμου στην εποχή μας. Αυτό. Και θα ήθελα πάρα πολύ να αναφέρω και πολλούς ανθρώπους που βρίσκονται και στο εξωτερικό, αλλά θα δικούσα τους περισσότερους, γιατί είναι πάρα πολλοί αυτοί από την Αυστραλία που έχουν κάνει διακοπή κοινωνίας και δεν πηγαίνουν στους ναούς και είναι μόνοι τους και κάνουν μόνοι τους ακολουθία. Και νέοι άνθρωποι όπως είναι ο Εμμανουήλ με την Χριστίνα και η Ιωάννα, ή στην Γερμανία τόσοι άνθρωποι που ήταν πραγματικά αδικία να αναφέρω μόνο μερικά ονόματα. Απλώς αυτό που θα ήθελα να πω είναι τώρα μια άλλη ερώτηση που συνάδει με αυτό, είναι για την ενότητα των αποτυχισμένων. Οι οποίοι μας ρωτάνε, εμείς κάνουμε εδώ πέρα δημόσια έκκληση για ενότητα, αλλά προσέξτε, ποια ενότητα? Δεν μπορεί να έρθει ο πατήρ Θεόδωρος και να λέει ότι έχω αποτυχιστεί τη στιγμή που πηγαίνει και μνημονεύει άλλους επισκόπους και πηγαίνει και εκκλησιάζει στις άλλες εκκλησίες. Ναι, που δηλαδή και το λέει πάλι, δεν είναι ότι δεν έχουμε ενότητα αποτυχισμένη. Και τι θέλουμε την ενότητα? Ας μας υποδείξει κάποιος που εμείς κάνουμε λάθος, γιατί εμείς υποδείξαμε στον πατήρ Θεόδωρο που κάνει λάθος και στον Παπαδόπουλο τον Παΐσιο και σε όλους αυτούς δεν τα δέχονται, δεν έχουν τίποτε να μας αντιπούνε και συνεχίζουν την κακοδοξία τους. Δεν μπορεί ο πατήρ Θεόδωρος να κάνει αποτύχηση και την επόμενη Κυριακή να πηγαίνει και να εκκλησιάζεται στο Ιερό Κοινόβιο του Αγίου Νικοδήμου, το οποίο είναι και μετόχη της Σιμωνόπετρας, και να μνημονεύουν τον Βαρθολομαίο και να λέει ότι έκανε αποτύχηση. Δεν είναι αποτύχηση. Ο πατήρ Νικόλαος ο Μανώλης, που έχει κοιμηθεί την Τριανδρία στη Θεσσαλονίκη, έκανε την αποτύχησή του στον άνθιμο της Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης. Το συγχαρήκαμε τηλεφωνικώς και την επόμενη Κυριακή ήταν στο ιερό συμπροσευχόμενο. Άρα βλέπετε ότι αυτή την ενότητα που επικαλούνται για τους αποτυχισμένους και προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να χτυπήσουν την αποτύχηση, δεν ισχύει. Υπάρχει ενότητα. Οι αποτυχισμένοι που έχουν αποτυχηθεί σωστά και είναι αποτυχισμένοι όντως, έχουν ενότητα. Αυτοί που δεν είναι αποτυχισμένοι σωστά, που θέλουν να πάνε σε εγωχικές ομάδες, που θέλουν να πηγαίνουν εκεί που μνημονεύουν, δεν είναι αποτυχισμένοι απλώς. Λοιπόν, γι' αυτό σας παρακαλώ, προσέξτε όταν λέτε ενότητα των αποτυχισμένων. Η ενότητα υπάρχει, όπως και κάτι άλλο. Αυτό συνδέεται με την κακόδοξη θεολογική προσέγγιση της ψευδοσυνόδου της Κρήτης, του Κολυμπαρίου, που είναι φυσικά αποτέλεσμα της διδασκαλίας του Ζιζιούλα, η οποία λέει ότι έχει χαθεί ενότητα στην Εκκλησία και πρέπει αυτή την ορατή ενότητα που τη βλέπουμε μπροστά μας να την αποκαταστήσουμε. Εννοώντας ποια ενότητα? Αυτή την ενότητα που πολλές φορές επικαλούνται οι Άγιοι Πατέρες, αλλά αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Αυτό το πράγμα το διαπραγματεύεται και ο πατήρ Ευγένιος στο βιβλίο του «Περί νοσούν και υγιές μελών της Εκκλησίας», το οποίο το λέει και πολύ ωραία στον κανόνα του μεσονικτικού του πλαγιού Τετάρτου, στην ένατη οδή, ότι να γίνει η ένωση των εκκλησιών. Ποια ένωση όμως? Όταν μέσα στην Εκκλησία δημιουργούνται σχίσματα, τα οποία είναι ιάσιμα, να ενωθούμε. Αυτή η ένωση είναι επιθυμητή. Όμως αυτή η ενότητα, άλλο η ένωση αυτή, να ενωστούν κάποια σχίσματα τα οποία γίνονται και έχουν διοικητικού χαρακτήρα ή κάποια άλλα ιάσιμα, και άλλο η ενότητα μεταξύ των αιρετικών που γίνεται απροϋπόθετα ή χωρίς τις προϋποθέσεις που θέτουν οι Άγιοι Πατέρες. Δηλαδή όταν λέει ο Ζιζιούλας ότι πρέπει να ενωθούμε με τους παπικούς, δεν εννοούν να ενωθούμε με τον τρόπο να έρθουν αυτοί σε εμάς, να απορρίψουν τις αιρέσεις τους και να τους αποδεχτούμε στην Ορθοδοξία. Αλλά αυτοί τι εννοούν? Να υποταχθούμε στον Πάπα. Αυτό πήγαινε δηλαδή στη Σύνοδο Σφαιρά Φλωρεντίας. Δεν ξέρω αν πατέρες θέλουν να πούνε κάτι. Το λένε συνύπαρξη, ενώ είναι υποταγή. Στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, την ενότητα που λένε και πρεσβεύουν, δηλαδή εννοούν ότι η Εκκλησία, η Ορθόδοξη δεν έχει την αλήθεια. Για να βρεθεί αλήθεια πρέπει να ενωθούν όλες οι ετερόδοξοι, όλες οι αιρέσεις, οι 360 παραπάνω, γιατί κάθε μία έχει ένα μέρος της αληθείας, είναι ένας κλάδος έτσι, που πρεσβεύουν κάποιοι, και να ενωθούν όλοι για να βρεθεί αλήθεια. Οι Ορθόδοξοι, σε εισαγωγικά, κύριε Γιώργο, που συμμετέχουν στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, έχουν αρνηθεί τη μοναδικότητα
Είναι της Εκκλησίας. Δεν έχουμε την καθόλου, έχουμε ένα μέρος της αληθείας. Μιλάνε για ενότητα. Αυτή είναι ψεύτικη ενότητα. Ακριβώς, είναι αυτή η ψευτική ενότητα. Και ξαναλέμε πάλι ότι αυτή τη στιγμή, για να είναι κάποιος να ορθοτομεί το λόγο της αληθείας, δεν πρέπει να μνημονεύει τους επισκόπους οι οποίοι είναι αιρετικοί, να κάνει διακοπή κοινωνίας και να είμαστε ενωμένοι σε αυτήν τη διακοπή κοινωνίας. Αυτό τώρα έχει να κάνει σχέση με ένα άλλο εκκλησιολογικό ζήτημα, το οποίο θα το πούνε οι πατέρες, να μην το πω εγώ. Επειδή λέμε ότι πρέπει να γίνει σύνοδος για να τακτοποιήσει τα θέματα, ότι εμείς κάνουμε διακοπή κοινωνίας μέχρι εκεί που λένε οι κανόνες. Και λέει, αν θα γίνει σύνοδος και αν δεν γίνει σύνοδος, τι θα κάνουμε? Ως προς τη διακοπή. Ως προς τη διακοπή κοινωνίας. Είναι πολύ απλό το θέμα. Αυτό το αντιμετωπίζουν οι πατέρες. Λοιπόν, πάλι θα επικαλεστώ την προηγούμενη ομιλία, το λένε. Πρέπει να διακόψουμε. Πρέπει να διακόψουμε. Πάση δυνάμει τίνην φυλαξόμεθα, μη λαμβάνει μετάληψη αιρετικών, μη τε διδώνε. Και ποιος ο λόγος? Είναι αμημέτοχοι της κακοδοξίας και της αυτών γεννόμεθα κατακρίσεως. Αυτό που αναλύσατε Είναι στη Θεσσαλονίκη. Δεν γίνεται να έχουμε κοινωνία μέχρι να τακτοποιηθεί από τη Σύνοδο. Γιατί έχουμε συνέπειες. Γιατί υπάρχει μολυσμός. Να μην πω. Μπορεί να τις δείτε. Ναι. Και το βιβλίο θα έχει πολύ περισσότερες, εννοείται. Λίγο υπομονή μέχρι την έκδοσή του. Ναι. Λοιπόν, θέλω να προσθέσω κάτι ακόμα. Για το προηγούμενο θέλω να προσθέσω. Ναι. Για την ενότητα των αποτυχισμένων. Έτσι. Ναι. Ο τίτλος αυτής της ομιλίας, εδώ της ομιλίας, είναι η ιεροκανονική αποτύχηση. Για να έχει θεραπευτικό χαρακτήρα η αποτύχηση, πρέπει να είναι μέσα στα ιεροκανονικά πλαίσια. Πρέπει λοιπόν η ενότητα να είναι μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Τι ορίζουν οι ιεροί κανόνες? Πρώτον, όχι δυνητισμός. Δεν μπορεί να υπάρξει ενότητα να μιλάμε για αποτύχηση ιεροκανονική και να πρεσβεύουμε δυνητισμό. Δεν γίνεται, απορρίπτεται, πάει στην άκρη. Δεύτερον, δεν μπορεί να κάνουμε αποτύχηση, ιεροκανονική αποτύχηση και να μιλάμε για άκυρα μυστήρια. Όλες οι οικουμενικές σύνοδοι μιλάνε για έγκυρα. Ενότητα λοιπόν και πρεσβευτές ακύρων μυστηρίων, η κακοδιδασκαλία αυτή πάει στην άκρη. Τρίτον, δεν μπορούμε να μιλάμε για ιεροκανονική αποτύχηση και να χειροτονείται επίσκοπος για τους αποτυχιστέντες. Δεν υπάρχει κανένα εκκλησιαστικό παράδειγμα. Όλοι οι ιεροί κανόνες μιλάνε και όσους Νικόδημος Αγιώτης δεν μπορεί να υπάρχει δεύτερος επίσκοπος σε επίσκοπη. Γιατί δεν το κάνανε οι πατέρες? Διακοπή κοινωνίας και αγώνα μέσα στην εκκλησία. Να υπάρχει ενότητα. Ποιος δεν τη θέλει αυτή την ενότητα? Και αυτά που τα λέμε δεν τα λέμε. Με πόνο ψυχής τα λέμε. Ενώπιον Θεού μιλάμε. Δεν βγαίνουμε εδώ, ούτε έχουμε καμιά διάθεση να αντιπαραθέτουμε τις γνώμες μας και να δημιουργούνται αυτές οι προστριβές, αλλά πρέπει να γίνονται. Πρέπει να λέγεται η αλήθεια. Τι να κάνουμε? Τι να κάνουμε? Αυτά μας έχουν παραθέσει οι Άγιοι Πατέρες και οι ιεροί κανόνες. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια λοιπόν θα έχουμε την ενότητα. Επ' αυτού ο Όσιος Νικόδημος, στο Ιερό Πηδάλιο στα σχόλια, λέει ότι οι ιεροί κανόνες είναι το Ευαγγέλιο μετά τα Ευαγγέλια. Δεν θα ακούσουμε τώρα νεοφανείς Αγίους ερωτώμενος. Για εμάς τους λαϊκούς το Πηδάλιο είναι χρήσιμο να το διαβάζουμε? Και η απάντησή του: εγώ το πήρα, το έκλεισα και καλά έκανα. Όποιος το λέει αυτό, και αν άγγελος εξ ουρανού, έχει γραφεί. Λοιπόν, γιατί εγώ είναι σχισματική και αφού ακολουθούν το παλιό ημερολόγιο, η ερώτηση ήταν γιατί εγώ είναι σχισματική και όχι αυτοί που ακολουθούν και το πάτριο ημερολόγιο, όπως το Άγιον Όρος, τα Ιεροσόλυμα. Απαντήσαμε. Οι ιεροί κανόνες απαγορεύουν την ύπαρξη δύο επισκόπων στην ίδια επισκοπή. Πόσο πιο πολύ παράλληλη συνόδου. Δεν το συζητάμε. Βεβαίως έτσι είναι. Γιατί δημιουργείται μια άλλη διοικητική ενότητα δίπλα στην ίδια υπάρχουσα. Αφού οι ιεροί κανόνες το απαγορεύουν και αφού οι ιεροί πατέρες δεν το έχουν πράξει, πώς εμείς θα προβούμε και θα λέμε ότι αυτό ισχύει μόνο για Ορθοδόξους και δεν ισχύει για αιρετικούς επισκόπους ακαθερέτους? Και επιβάλλεται, λέγεται ότι πρέπει να χειροτονήσουμε γιατί λέει είναι λύκοι βαρύς και κατασπαράσουν το ποιμνίο τους. Καλά, οι πατέρες δεν το γνώριζαν αυτό. Γιατί δεν χειροτώνησαν επισκόπους? Αυτή η προστασία του ποιμνίου δεν γίνεται με τη χειροτονία επισκόπου, αλλά γίνεται από το ενισταμένο πλήρωμα της Εκκλησίας που διακόπτει την κοινωνία και θεωρείται ως υγιές μέλος της Εκκλησίας. Και κάνει αγώνα για να φύγει. Αυτό κάνανε οι πατέρες, δεν χειροτώνησαν επισκόπους. Τι έκανε
και ο Μέγας Βασίλειος και ο Όσιος Θεόδωρος ο Στοδίτης. Τι έκανε, γιατί δεν χειροτώνησε επίσκοπο που δεν ήταν επίσκοπος. Στη δεύτερη φάση. Γιατί δεν χειροτώνησε. Υπήρχαν βέβαια αποτυχισμένοι επίσκοποι, αλλά πολλές επισκοπές ήταν από οικονομάρχους. Γιατί δεν προέβη σε χειροτονία επισκόπων. Τι έκανε, έγραφε συγγράμματα και αντιμετώπισε με αποτύχηση όμως. Όχι, δεν γράφουμε μόνο συγγράμματα χωρίς αποτύχηση. Είναι άσπερα πειρά. Μπράβο. Άσπερα πειρά. Εδώ μου έρχεται συνειδημικά, μου επιτρέπετε, ότι όταν ο Νεστόριος δίδαξε την αίρεση, οι πρώτοι που αντέδρασαν ήταν λαϊκοί και κληρικοί της Κωνσταντινουπόλεως. Συνέταξαν ένα κείμενο, μια ομολογία πίστεως, τον οποίο ο Νεστόριο τον θεωρούσαν ως ομόφρονα του Παύλου Σαμοσατέως. Το υπογράφουν κληρικοί και λαϊκοί, αλλά συνδυαζόμενο με αποτύχηση. Δεν έγραψαν ένα κείμενο ότι υπάρχει αυτή η αίρεση και συνεχίζουμε την κοινωνία και το προσάρτησαν στον τοίχο, λέει, της Αγίας Σοφίας. Και υπέγραψαν και λαϊκοί, ο Ευσέβιος, ο κατόπιν Δωρηλαίου, και άλλοι κληρικοί τοπικοί εκεί της Εκκλησίας. Έτσι μόνο να αντιμετωπίζεται η έρευνα από τους Αγίους Πατέρες. Ένα παράδειγμα. Γράφει ο ιστορικός ο Παχημέρης το 1274, όταν έγινε η Σύνοδος στη Λιών, η υποταγή της Ορθοδοξίας στους παπικούς, επέστρεψε στην Κωνσταντινούπολη και ο Ιωάννης ο Βέκος λειτουργεί και μνημονεύει τον Πάπα στην Αγία Σοφία. Και 100, λέει ο ιστορικός ο Παχημέρης, περίπου πρεσβύτεροι και ιερομόναχοι έπαυσαν το μνημόσυνο και 2 Μητροπολίτες, ο Ιωαννίνων και Πατρών. Πάρα αυτά. Έχουμε πάρα πολλά περιστατικά. Θα πρέπει και εδώ να ξανακάνουμε πάλι μια επισήμανση ότι πλέον θα πρέπει να καταλάβουμε να μην ταυτίζουμε τη διοικούσα εκκλησία, την οργάνωση της εκκλησίας με την εκκλησία του Χριστού. Αυτό το πράγμα πρέπει να γίνει σαφές, πρέπει να το καταλάβουμε. Μην ταυτίζετε την οργάνωση με την εκκλησία. Και καλά θα ήταν να ήταν η οργάνωση, να είχαμε και την οργάνωση, να είχαμε και την Ορθοδοξία, θα ήταν το τέλειο. Έτσι. Από τη στιγμή όμως που η οργανωμένη θεσμικά εκκλησία χάνει την Ορθοδοξία της, η εκκλησία του Χριστού σώζεται εκεί που υπάρχει το Ορθόδοξο φρόνημα με την ομολογία όμως, όχι να ομολογούμε ότι είμαστε Ορθόδοξοι και να μνημονεύουμε τους επισκόπους που έχουν υπογράψει τον οικουμενισμό και τον δέχονται. Έτσι. Οπότε πρέπει αυτό να το ξεκαθαρίσει καλά ο χριστιανός, ότι όταν βρίσκεσαι μέσα στα όρια της θεσμικής οργανωμένης εκκλησίας και συμφίρεσαι με την αίρεση, είσαι στην αίρεση. Ναι. Εμείς δεν θα πούμε ποιος σώζεται και ποιος δεν σώζεται, γιατί αυτά είναι του Θεού. Γιατί και ο Άγιος Μάξιμος ομολογητής, όταν ρωτήθηκε και καλά, μόνο εσείς θα σωθείτε, γιατί μας το λένε και αυτό. Ναι. Μας κατηγορούν ότι έχουμε πει τέτοιο πράγμα. Ποτέ δεν είπαμε τέτοιο πράγμα. Ναι. Ποτέ. Ναι, αλλά θα πούμε αυτό που είπε ο Άγιος Μάξιμος, που είπε ότι εγώ δεν λέω ποιοι θα σωθούν. Εγώ λέω πώς θα σωθεί ο άνθρωπος και τι κάνω. Και ο Άγιος Θεόδωρος ο Στοδίτης που είπε, είπε ότι η αλήθεια δεν είναι πλειοψηφική. Βλέπετε, δεν πάει με τους πολλούς που είναι στην διοικούσα εκκλησία. Εγώ λέει, θα προτιμήσω να μπω με τους 8 του Νόε μέσα στην Κιβωτό και να σωθώ, παρά να καταποντιστώ με τα εκατομμύρια των άλλων ανθρώπων. Οπότε και εμείς αυτό κάνουμε, μένουμε μέσα στην εκκλησία, γι' αυτό και λέει αποτυχίζονται σε αυτούς από τον επίσκοπο και όχι μόνο σχίσμα δημιουργούν, αλλά αποτρέπουν και τα σχίσματα. Ποιοι αποτρέπουν τα σχίσματα? Αυτοί που είναι της εκκλησίας. Μπορεί κάποιος να αποτρέψει σχίσμα και να μην είναι μέσα στην εκκλησία? Δεν γίνεται. Αυτοί που βρίσκονται στην εκκλησία λοιπόν είναι αυτοί που διακόπτουν την κοινωνία. Τώρα, μας ρωτήσανε περί του Αρτέμιου, Ράσκας και Πριζένης, τι γίνεται εκεί. Αν έχουν χειροτονήσει επισκόπους ή αν έχουν γίνει οικοχική ομάδα και όλα αυτά. Θέλει να πει κάποιος? Κοιτάξτε να δείτε, επειδή εγώ τους γνωρίζω προσωπικά, δυστυχώς ενώ έχουν καλό φρόνημα, οι πατέρες είναι αντικουμενιστές και όλα αυτά, έχουν αυτή την επισκοποκεντρικότητα. Και εμείς το έχουμε... Το έχουμε στυλιτεύσει, αλλά στην τελευταία μας μάλλον συνάντηση που είχαμε, και ήταν εγώ μάρτυρα και τον κύριο Βλαμάκη εδώ πέρα, που πήγαμε στον Ράσκας και Πριζένης, στον Αρτέμιο πρωτού κοιμηθεί, πριν 3 χρόνια.
πριν 3 χρόνια. Εκεί μιλήσαμε με τους χωροεπισκόπους του, που ήταν λάθος που είχε κάνει χωροεπισκόπους, και αυτός τους έκανε για να διατηρηθεί το επισκοπικό αξίωμα. Ήταν λάθος αυτό. Θα μπορούσε να πάει να χειροτονήσει κάποιον επίσκοπο Ράσκας και Πριζένης στη θέση του και αυτός να αποσυρθεί, έτσι ώστε να υπάρχει ένας διάδοχος. Αυτό θα μπορούσε να το κάνει. Θα μπορούσε να το κάνει αφού δεν έχει μπει άλλος Ράσκας και Πριζένης και είναι μοναδικός. Ναι. Αλλά τη στιγμή που έκανε χωρεπισκόπους και οι χωρεπίσκοποι μετά χειροτονήσανε επίσκοπο, αυτό δεν ισχύει. Είναι αντικανονικό. Θα ήταν προτιμότερο να πάνε στη διασπορά των Ρώσων, ας πούμε, και να πάρουν μια επισκοπική χειροτονία, όχι να κάνουν σύνοδο, για την ανάγκη της επισκοπής και να χειροτονήσουν Ράσκας και Πριζένης που δεν υπάρχει, γιατί αν έμπαινε άλλος πάλι δεν θα μπορούσαν να το κάνουν, παρά αυτό που κάνανε. Οι χωρεπίσκοποι δεν μπορούν να χειροτονήσουν επίσκοπο. Είναι λάθος. Δηλαδή στην ουσία δημιουργούν εγωχική ομάδα. Αυτό ήταν λάθος του. Και άντε να έκανε έναν χωρεπίσκοπο για να τον εξυπηρετεί και να τον βοηθάει λόγω γύρατο, θα μπορούσαν να το δεχθούν σε μια ακραία περίπτωση. Αλλά ότι έκανε 3 χωρεπισκόπους, αυτό σημαίνει ότι θέλει να κάνει το σύνοδο. Αυτό απαγορεύεται. Είναι όμως αυτό που είπαμε, αυτό που λέει, ναι, το καλύψαμε πιστεύω, είναι αυτό που λέει και ο αγαπητός κατά τα άλλα, μας λέει αυτά που μας λέει πατήρ Παΐσιος Παπαδόπουλος, ότι και τι θα κάνουμε χωρίς επισκόπους. Δεν είναι το θέμα τι θα κάνουμε χωρίς επισκόπους. Φτάσαμε στο τέλος. Αν δεν καταλαβαίνουν οι άνθρωποι ότι είμαστε στα χρόνια του Αντιχρίστου και ότι πλέον η Εκκλησία είναι κατακομβική και θα φύγουμε στις ερημιές σε λίγο, εδώ βγαίνουν καινούριες στρατές όπου να εμφανίζεται το χάραγμα. Δηλαδή οι άνθρωποι τι περιμένουν να κάνουν. Αυτό είναι που δεν βλέπουν τα σημεία των καιρών. Ο Χριστός είπε δείτε τα σημεία των καιρών και αναλόγως πράξτε. Αυτοί θέλουν τι να κάνουν, να εις πολλά έτη δέσποτα να φοράνε τις μήτρες τους και να είναι μια αντιγραφή της διοικούσης εκκλησίας. Θα πάρουμε την πόλη, έχουμε αναλαμπή. Έχουμε και αυτή την αναλαμπή, την πλάνη της αναλαμπής, έτσι, αυτή όχι πλάνη, τη δαιμονική κατάσταση αναλαμπής που μας είπανε και εμάς πολλές φορές ότι γιατί κάνετε αγώνα, αφού σε λίγο θα πάρουμε την πόλη. Δεν χρειάζεται να κάνετε. Εμένα μου το είπανε προσωπικά αυτό. Και το καταθέτω δημόσια. Το καταθέτω δημόσια. Για ποιο λόγο, Πάτερ Σάββαλε, αποτυχίζεσαι? Και λέω, αποτυχίζομαι για αυτό το λόγο. Όχι, λέει, δεν χρειάζεται. Θα έρθει ο μαρμαρωμένος βασιλιάς και θα τα φτιάξει όλα. Και εγώ τους απάντησα. Και αν πεθάνω πριν έρθει, πες ότι θα έρθει. Και αν κοιμηθώ πριν έρθει, εγώ τι θα κάνω? Θα πω στον Κύριο, ξέρεις, δεν αποτυχίστηκα επειδή περίμενα τον μαρμαρωμένο βασιλιά. Βλέπετε λοιπόν η πλάνη που πάει. Έτσι. Τώρα δεν ξέρω αν οι πατέρες θέλουν να. Ήταν και άλλες ερωτήσεις, δεν πρόλαβα να τις γράψω όλες. Αλλά αρκετά, ναι. Αν θέλουν οι πατέρες να συμπληρώσουν κάποιους και να. Ναι. Πιστεύω ότι καλύφθηκε το θέμα. Ναι. Πάτερ Ευγένεια. Τίποτα. Εκείνο που θέλω να ευχηθώ είναι ο κόσμος έχει φτάσει σε ένα σημείο, τουλάχιστον μεγάλο ποσοστό από ό,τι φτάνει στα αυτιά μας και ό,τι αντιλαμβανόμαστε. Αυτό είναι ελπιδοφόρο. Ελπίζουμε να συνεχιστεί αυτή η αφύπνιση με περισσότερη ένταση και σε ποσότητα, να το αντιληφθεί ο λαός, όλες αυτές οι ομιλίες που κάνει και ο Γέροντας και όλες οι υπόλοιπες ενέργειες που γίνονται, γι' αυτό εκεί αποτείνουν να αφυπνιστεί ο λαός, γιατί φύλαξη της πίστεώς του είναι μόνο ο λαός. Αν περιμένουμε από τους επισκόπους, μάλλον, τι να πω, τα πράγματα είναι εκεί πολύ δύσκολα, πάρα πολύ δύσκολα. Βέβαια δεν είναι απελπιστικά, υπάρχει μια ίσως φαϊνή πλευρά, εν αυτή περιπτώσει όμως, ο λαός είναι αυτός που πάντοτε αντέδρασε και πρέπει και σε αυτή την περίπτωση αυτός να αντιδράσει, ούτως ώστε και σε θέματα πίστεως, αλλά και σε θέματα κανονικής παραδόσεως και λοιπής ιεράς παραδόσεως, να επανέλθουμε από εκεί από την οποία μας έχει εκβάλει η παναίρεση του σημερινού οικουμενισμού. Ο Άγιος Αναστάσιος, ο Συναήτης, όταν ερωτήθη ποιος είναι ο αληθινός χριστιανός, τους είπε αληθής χριστιανός είναι οίκος Θεού, συνιστάμενος εξ ορθών δογμάτων και έργων ευσεβίας. Δεν αρκεί σήμερα τα του ευσεβισμού, προσευχή, ελεημοσύνη. Η κοινωνία με την αίρεση τι γίνεται? Ο αληθινός χριστιανός έχει μια συνέπεια. Αποτυχίζουμε, δεν μπορώ να έχω καμία κοινωνία με τους αιρετικούς είτε οικουμενιστάς είτε νεοτεριστάς,
και τηρώσιν Θεό στις εντολές. Ο Απόστολος Παύλος λέει το ωραίο: ευσεβώς ως προς τον εαυτό μας, δικαίως ως προς τους συνανθρώπους, να μην αδικούμε, να μην ψευδολογούμε, και ως προς τον Θεό. Ευσεβώς, δικαίως και σοφρόν. Και ήθελα να προσθέσω κι εγώ ότι ο Άγιος Ιωστίνος ο Πόποβιτς λέει τι είναι δόγμα. Δόγμα λοιπόν είναι, δείτε, τους βίους των Αγίων. Αυτό ακριβώς είναι το δόγμα, δηλαδή η ορθή πίστη. Τόσο απλό. Ναι, το εκθερημωσμένο Ευαγγέλιο. Ναι. Μπράβο, αυτό είναι Εμείς θέλαμε να καταθέσουμε και κάτι προσωπικό εδώ με τους αγαπητούς πατέρες και τον Γεώργιο, που το ότι συμμετέχει μαζί μας ο Γιώργος σε αυτή τη συνάντηση είναι και συμβολικό, ξέρετε, γιατί εμείς δεν ξεχωρίζουμε τους εαυτούς μας επειδή φοράμε ράσο. Είναι τιμή μας που έχουμε το σχήμα το μεγάλο και οι τρεις μας με τη βοήθεια του Θεού. Αυτό το θέμα όμως ποιο είναι? Είναι το θέμα ότι θέλουμε να δώσουμε το μήνυμα ότι δεν υπάρχουν αρχηγοί σε αυτόν τον αγώνα. Αρχηγός είναι ο Χριστός. Μπορεί κάποιοι να φαίνονται παραπάνω, γιατί εντάξει, είναι κάτι το οποίο μπορεί να κάποιος έχει κάτι, όπως λέει μη πάντες Απόστολοι, μη πάντες προφήτες, μη πάντες λέει έχουν το χάρισμα των ιαμάτων. Δεν έχουν όλοι το ίδιο χάρισμα. Άλλος έχει χάρισμα να μπορεί να αναλύει. Αυτή τη δουλειά που είχε κάνει ο πατήρ Ευγένιος, παραδείγματος χάρη. Όχι, πρέπει να το πούμε, γιατί δεν κάνουμε. Αυτή τη δουλειά που έκανε ο πατήρ Ευγένιος με το να κάνει αυτή την έρευνα εδώ τόσα χρόνια και να ανοίξει τόσα βιβλία, δεν θα μπορούσε να το κάνει, ούτε εγώ δεν μπορούσα να το κάνω με αυτές τις υποχρεώσεις που έχουμε, ούτε ο πατέρ Αλίπιος με αυτά που έχει και κάνει άλλο προσωπικό αγώνα. Ο καθένας πρέπει να αναλαμβάνει τον αγώνα του. Οπότε βλέπετε ότι ο καθένας μέσα στην Εκκλησία έχει τον δικό του ρόλο. Αλλά ο ρόλος μας είναι ναι μεν να σώσουμε τη δικιά μας ψυχή. Είναι το κυριότερο, έτσι. Αυτό λέει και ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος, ότι πρώτον, αλλά και μετά από εκεί και πέρα να νοιαστούμε και για τα άλλα μέλη του σώματός μας, που είναι η Εκκλησία του Χριστού. Γι' αυτό και δεν υπάρχει αυτή η συμμετοχή κλήρου και λαού. Και θέλω να πω ότι πρέπει όλοι μαζί να συμπορευτούμε, ακόμα και αυτοί που έχουν αυτές τις ενστάσεις, όπως είπε πολύ ωραία ο πατήρ Ευγένιος, να μας τις πούνε τις ενστάσεις. Εμείς είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να είμαστε εν αληθεία στην ενότητα, για να μπορούμε έτσι να αντιμετωπίσουμε ναι μεν την παναίρεση, να βοηθήσουμε τους αδελφούς μας να αφυπνιστούν, αλλά με αυτόν τον τρόπο να σώσουμε την ψυχή μας. Αυτό είναι το αναγκαίο. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν γίνονται και αυτές οι ομιλίες και πραγματικά αισθανόμαστε πολύ μεγάλη ευλογία που έχουμε τους πατέρες και είμαστε και εμείς σε αυτόν τον αγώνα με τους πατέρες και με τους λαϊκούς αλλά και με το Ράσο. Οπότε εγώ θα ήθελα να κλείσω για να αφήσω τους άλλους δύο πατέρες, ότι με τη βοήθεια του Θεού θα συνεχίσουμε αυτή τη γραμμή που τραβήξαμε από τότε που ξεκινήσαμε αυτόν τον αγώνα. Κυρίως από το κολυμπάρι που άρχισε και η αποτύχησή μας, που το λέω καμία φορά και με κοιτάζουν παράξενα, λέω δόξα τω Θεώ που έγινε αυτή η σύνοδος, διότι ναι μεν ήταν αιρετική, αλλά ξεκαθάρισε ήρα από το στάρι. Το 2015 τι είπες, για κάποιους που θα το ακούν πρώτη φορά την εκπομπή? Τους έκανε καλέσει. Το 2014 είχα πει ότι δεν θα βγούμε και από την Εκκλησία έξω. Ήταν η πρώτη ομιλία που είχα κάνει στον Ορθόδοξο τύπο τα Χριστούγεννα. Και εγώ εμφορούμενος από αυτή την θεοδωροπουλική, επιφανειακή, επισκοποκεντρική θεώρηση των πραγμάτων, γιατί και εμείς είχαμε αυτή την πλάνη, διότι συμμετείχαμε δυστυχώς, όχι μόνο συμμετείχαμε, εμείς είμαστε κυρίως ενορχιστρωτές της συνάξεως της Γαζέας του Βόλου. Ούτε ο Μεταλλινός ήταν, ούτε ο Ζήσης. Σαν προϊστάμενοι, εμείς είχαμε πατήσει πόδι με τον Πάτερ Ευστράτιο να γίνεται. Αυτά δεν τα ξέρω ο πατήρ Θεόδωρος φυσικά, ούτε ο συγχωρεμένος ο Μεταλλινός. Αλλά όταν είχε γίνει θέμα στη Λαύρα από τον ηγούμενο να σταματήσει η σύναξη αυτή, το 12 και το 11, όταν ήμουνα και εγώ προϊστάμενος φυσικά, τότε με το συγχωρεμένο τον Παπαβασίλειο, ο οποίος συγχωρέθηκε πριν μια μέρα, μας υποστήριξε και αυτός. Η αλήθεια είναι αυτή. Ο πατήρ Ευστράτιος, ο πατήρ Βασίλειος και ο υποφαινόμενος πατήσαμε πόδι. Και είπαμε όχι, θα γίνεται η σύναξη της Γαζέας. Και γιατί ο πατήρ Γρηγόριος είναι υφιστάμενός μας. Ναι, μεν ήταν πάνω στο τραπέζι και εμείς είμαστε από κάτω, αλλά αυτό το κάναμε από ταπείνωση, να το πούμε και δημόσια, γιατί δεν θέλουμε ούτε να
Εντάξει. μας χειροκροτάει. Εμείς, αυτό που μας ενδιέφερε ήταν η προβολή του Χριστού και της Ορθοδοξίας. Και ότι γινόταν η σύναξη αυτή της Γαζέας, γινόταν με τη δικιά μας ανοχή. Αλλά δυστυχώς είχαμε πάρει και εμείς αυτό, ναι, αλλά όχι αποτύχηση. Μην μείνουμε έξω από την Εκκλησία, να είμαστε μέσα στην Εκκλησία. Και εγώ το ομολόγω δημόσια, ναι, είχα και εγώ αυτή την πλάνη. Έτσι, δυστυχώς. Αλλά με την ευλογία της Παναγίας μας που είδαμε όλα αυτά τα πράγματα, βγήκαμε από αυτή την πλάνη και δόξα τω Θεώ συμπορευόμαστε με τους πατέρες αυτών. Οπότε ήταν ευλογία για μας αυτή η σύνοδος, ψευδοσύνοδος της Κρήτης. Και για να καταλήξω και να επιφέρουν και οι πατέρες, ναι, μένουμε πιστοί στην διακήρυξη που κάναμε το 2017 στο Ρεόκαστρο, σε αυτά που είπαμε, και με τη βοήθεια του Θεού έτσι θα τελειώσουμε τον αγώνα μας. Πιστεύω ότι θα ακολουθήσουν και άλλες ομιλίες με τους πατέρες, ιδιαιτέρως με τον Πάτερ Ευγένιο που θα είναι πιο εύκολο, τον Πάτερ Αλίπιο είναι ακριβοθόρητος, δεν τον βρίσκουμε εύκολα. Πιο μακριά. Και με τον κύριο Γιώργο εδώ πέρα. Οπότε εντάξει, θα μαζέψουμε και ερωτήσεις που δεν τις απαντήσαμε, διότι δεν μπορώ να τα βλέπω όλα και να έχω και το μυαλό μου σε αυτά που λέμε, και θα απαντηθούν και οι επόμενες ερωτήσεις στις επόμενες ομιλίες που θα γίνουν. Απλώς να ανακοινώσω ότι θα γίνει εμπεριστατωμένη ομιλία όταν θα βγει το βιβλίο. Θα γίνει μια βιβλιοπαρουσίαση για το τι διαπραγματεύεται αυτό το βιβλίο, και μετά από αυτό θα γίνει μια εμπεριστατωμένη θεολογική ομιλία περί του σχίσματος, πώς δημιουργείται σχίσμα στην Εκκλησία μέσα, πώς το σχίσμα αυτό το αποτρέπουμε, τα είπαμε δηλαδή εδώ, αλλά θα τα πούμε με πιο αναλυτικά και με τις πηγές πλέον. Δηλαδή θα αναφέρομαι και τις πηγές, οπότε δεν θα μπορεί και κανένας να αμφισβητήσει ή να πάει κόντρα. Φυσικά πάλι αυτοί που θα έχουν αυτές τις ενστάσεις θα μας πούνε και τι θα κάνουμε, πού θα βρούμε επισκόπους, πάλι θα τα ακούσουμε αυτό. Αλλά αν δεν μπορούν να καταλάβουν αυτά που είπαμε, τότε είναι δικό τους το θέμα. Οπότε, αν θέλει κάποιος να πει. Θα κλείσουμε, αλλά επειδή έχουμε και αεροψάλτη, θα πεις ένα αξιολιστή. Ναι. Αργοσύντομο. Μην το διευκόλυνο. Αργοσύντομο. Δηλαδή θα πούμε του Μισαηλίδη, παράδειγμα, ένα αργοσύντομο αξιολιστή. Καθιστώσει όρθι. Το αξιολιστή για να κλείσει. Άξιον εστιν ως αλήθως, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την Άη μακαρίστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Δόξα τω Θεώ. Πάντων.